πάντα. Εντάξει, Παρασκευή που ξημερώνει μια περίεργη μέρα σε όλο τον κόσμο. Αλήθεια, έχεις δίκιο. Σε όλο τον κόσμο. Δηλαδή, αν το σκεφτείς, σηκώνεσαι το πρωί, ρε παιδί μου, και λες τι γίνεται στο Ιράν, τι γίνεται στη Ρωσία, τι γίνεται με τις εξέλιξεις στη Νέα Υόρκη. Τα βλέμματα είναι όλα στραμμένα στη Νέα Υόρκη, βέβαια. Τι στρελή. Και μην μιλήσουμε για το εσωτερικό. Το τι γίνεται με την ακρίβεια, με την ενέργεια, με το τι θα κάνουμε. Α, τώρα το θυμήθηκα. Τι? Σου έχω κουιζάκι, έλα. Έλα, κάτσε, πάμε. Σου έχω quiz. Σου έχω quiz. Καλά με ξεκινά σήμερα. Σου έχω quiz σήμερα. Γιατί κάθε μέρα σου λέω πήγαινε μας, Χρήσα, και πήγαινε μας. Δεν έχει τέτοια σήμερα. Περίμενε να βρούμε το quiz αυτό με τη Σαχάρα, την ελληνική Σαχάρα. Θα σου δείξω σε λίγο. Ελληνική Σαχάρα. Ναι, θα σου δείξω σε λίγο ένα βιντεάκι που έχουν κάνει τα παιδιά, μια ομάδα με τα drone. Ναι. Το έβλεπα χθες και έπαθα σοκ, λέω, αποκλείεται αυτό το πράγμα να είναι στην Ελλάδα. Θα μου το δείξεις ή όχι? Ναι, παιδί μου, θα σου το δείξω. Περίμενε τώρα. Θα το φτιάξουμε, θα το συσκευάσουμε και θα παίξει τώρα, θα το δεις. Ή μάλλον τέλος πάντων, ρε παιδί μου, μ' αρέσει πάρα πολύ. Να το. Κοίτα. Α, δίκιο είχες. Παιδιά, πείτε μας πού είναι αυτή η έρημος, η ελληνική έρημος. Ακούω από πίσω κανένας, δείτε το πλάνο. Να, ένας ξέρει. Όποιος το ξέρει να μην μιλήσει. Μην χαλάσουμε το quiz. Παιδιά, αλήθεια είναι στην Ελλάδα. Βέβαια στην Ελλάδα. Δεν είναι απίστευτη εικόνα αυτή, παιδιά? Είναι φοβερό. Δεν είναι φοβερό? Άλλος, έχει κάποιες περιοχές? Το βρήκε. Το βρήκαν κατευθείαν, ελαφώνησος. Καλά, τι quiz είναι αυτό που βάζεις, όλοι το είπανε. Ήρθα πρωί και λέω θα. Εντάξει, εγώ σου αφήνω τώρα να κάνεις παιχνίδι και εσύ το έχουν βρει όλοι. Το έκαψα. Μία φορά είπα να ξεκινήσω και εγώ λέω θα πάω αύριο πρωί να την εκπλήξω, να της δείξω την ελληνική Σαχάρα. Και το βρήκαν κατευθείαν όλοι. Αχ, να πούμε σήμερα 23 Σεπτεμβρίου, είναι λίγα λεπτά μετά τις 5 ξεκινήσαμε εδώ με το Μάνο Νιφλή. Θα τα δούμε όλα αναλυτικά, έχουμε πάρα πολλά θέματα. Όπως πολύ σωστά είπες, τις εξελίξεις στη Ρωσία, στο Ιράν και με αυτό κιόλας θα ξεκινήσουμε. Θα δούμε όλα τα βλέμματα είναι στραμμένα στη Νέα Υόρκη. Και φυσικά πριν σηκωθούμε για να δούμε όλα μας τα θέματα, τι πρέπει να πούμε? Τι να πούμε? Χρόνια πολλά στην Ξανθήπη. Α, γιορτάζει Ξανθήπη. Χρόνια πολλά Ξανθήπη, χρόνια πολλά, να είσαι καλά και ο Ξάνθηπος και οι πολύ ξένοι. Αυτούς έξω. Με βγες αδιάβαστη. Όχι, τώρα στον τίτλο. Λοιπόν, πάμε να σηκωθούμε να δούμε τι γίνεται. Πάμε να ξεκινήσουμε με τη ματιά μας στην επικαιρότητα. Γιατί ήταν μια νύχτα κόλασης για το Ιράν, φλέγεται. Έχουμε ως τώρα 31 νεκρούς μετά τις διαμαρτυρίες που έχουν ξεσπάσει σε ό,τι αφορά το θάνατο της 22χρονης κοπέλας, η οποία φορούσε λάθος κατά το Σύνταγμα την μαντήλα της. Βλέπουμε και τις εικόνες. Είναι κοντά μας και η Δήμητρα η Μανιαβού. Δήμητρα, καλημέρα, για να μας δώσεις τις τελευταίες εξελίξεις. Είπε πριν η Χρύσα 31 νεκροί και αναρωτήθηκα τώρα έχουμε πέσει μέσα, γιατί από χθες το απόγευμα αυξάνεται συνεχώς ο αριθμός των νεκρών και λέω πού θα φτάσει όλη αυτή η ιστορία, Δήμητρα? Καλή σας μέρα. Κάποια τοπικά μέσα ενημέρωσης κάνουν λόγο για 38 νεκρούς, ωστόσο δεν έχουν επιβεβαιωθεί αυτές οι πληροφορίες. Ο επίσημος απολογισμός είναι 31 οι νεκροί στις βίαιες διαδηλώσεις που έχουν ξεσπάσει. Φλέγεται το Ιράν για 6η συνεχόμενη ημέρα με την οργή να ξεχυλίζει μετά το θάνατο της 22χρονης Μάχσα Αμινή που πέθανε στα χέρια της αστυνομίας ηθών ή αστυνομίας σεμνότητας, όπως τα λέγαμε και χθες. Επειδή ακριβώς δεν φορούσε με τον σωστό τρόπο τον επιβεβλημένο την μαντήλα της, την χιτζάμπ της. Φαινόντουσαν τα μαλλιά της. Βλέπουμε στους... Ναι, εμείς τη βλέπουμε την κοπέλα αυτή, έτσι, η οποία, αν δεν κάνω λάθος, Δήμητρα, για να κάνουμε μια γρήγορα για αυτούς που δεν το γνωρίζουν, βρισκόταν στο αεροδρόμιο με τον αδελφό της, σε έναν έλεγχο της αστυνομίας σεμνότητας, όπως λες, ή ηθών. Φαίνονταν τούφες από τα μαλλιά της, συνελήφθη και μετά από ό,τι φαίνεται βασανίστηκε, έχασε τη ζωή της. Φαίνεται, σύμφωνα λοιπόν και με τα όσα είπε ο αδελφός της, αλλά και σύμφωνα με άλλους αυτόπτες μάρτυρες, η κοπέλα ξυλοκοπήθηκε, γρονθοκοπήθηκε και μάλιστα την χτύπησαν μέλη της αστυνομίας σεμνότητας στο κεφάλι.
Με αποτέλεσμα σε βίντεο που έχει καταγραφεί μέσα στο κατάστημα κράτησης όπου μεταφέρθηκε στην αστυνομία, καθώς συνομιλεί με μια αξιωματικό της αστυνομίας, η κοπέλα καταραίει έπειτα από λίγο, πέφτει λιπόθυμη στο δάπεδο, λίγο μετά μεταφέρθηκε στο νοσοκομείο όπου έπεσε σε κόμμα η κοπέλα και 2 ημέρες αργότερα ανακοινώθηκε ο θάνατός της από καρδιακή ανακοπή, λένε οι αστυνομικοί. Αυτή η Δήμητρα ήταν η σπίθα. Έτσι. Ήταν η αφορμή ακριβώς για μια λαϊκή εξέγερση στην ουσία, η οποία, όπως βλέπουμε τώρα, έχει πάρει μορφές γενικότερης αντίδρασης κατά του θεοκρατικού καθεστώτος, του αυταρχικού καθεστώτος αυτού. Μπορούν αυτές οι αντιδράσεις, Δήμητρα, να ρίξουν αυτό το καθεστώς? Σύμφωνα με αναλυτές λοιπόν του Associated Press, μπορεί ακριβώς αυτό το ποτάμι της λαϊκής οργής, το οποίο είναι τόσο μαζικό πλέον, καθώς οι διαδηλώσεις εξαπλώνονται και σε άλλες χώρες εκτός του Ιράν, και στην Τουρκία είδαμε εικόνες διαδηλώσεων, στο οποίο αξίζει να αναφερθούμε ότι συμμετέχουν εκτός από γυναίκες και άνδρες που καίνε το σύμβολο της καταπίεσης, τη χιτζάμπ, την μαντίλα. Σύμφωνα λοιπόν με αναλυτές, αναφέρουν ότι μπορεί αυτό το κύμα της οργής να ρίξει ακόμη και το καθεστώς. Να μην ξεχνάμε εδώ, γιατί σε σχέση με αυτό που ρώτησε τώρα η Χρύσα, Δήμητρά μου, ότι γι' αυτό μίλησα πριν για σπίθα, να μην ξεχνάμε την αφορμή, την άλλη σπίθα από την οποία ξεκίνησε η Αραβική Άνοιξη. Η Αραβική Άνοιξη ακριβώς το 2010 στη Μέση Ανατολή και στην Βόρεια Αφρική το 2011, που είδαμε ακριβώς κύμα μαζικών διαδηλώσεων και εξεγέρσεων κατά της καταπίεσης των αυταρχικών καθεστώτων, που φυσικά οδήγησαν σε ένοπλες συγκρούσεις και σε εμφύλιες σειράξεις. Πράγματι, είναι πολύ σωστή η επισήμανση αυτή, καθότι θυμίζουν εικόνες τότε. Άλλαξε την ιστορία τώρα μιας ολόκληρης περιοχής, έτσι, η Αραβική Άνοιξη, και δεν ξέρω γι' αυτό, και αυτός είναι και ο λόγος που συζητάμε σήμερα, γιατί οι διαμαρτυρίες, οι εκδηλώσεις διαμαρτυρίας, οι σκηνές βίας που βλέπουμε είναι από περισσότερες από 50 περιοχές, διάβαζα, στο Ιράν. Δηλαδή, δεν είναι μια τυχαία διαμαρτυρία που βγήκαν μερικοί άνθρωποι στον δρόμο. Είναι ένα κύμα, όπως είπες, που εξαπλώνεται και σε άλλες χώρες. Από χθες έχουν κατακλειστεί τα social media από μηνύματα σε όλο τον κόσμο. Και εκεί γίνεται και μια προσπάθεια από το καθεστώς παράλληλα να καταπνιγεί και η εξέγερση αυτή. Έτσι. Με διακοπές στο ίντερνετ. Ακριβώς. Έχουν κλείσει το WhatsApp, έχουν κλείσει τα social media και βλέπουμε, Δήμητρα, ότι ο πρόεδρος δεν κάνει πίσω. Γιατί βρίσκεται τώρα στην Αμερική εκείνος. Και είδαμε ότι αρνήθηκε και μια συνέντευξη στην Κριστιάνα Μαμπούρ λόγω του ότι δεν φορούσε τη μαντίλα. Έχεις δίκιο. Πολύ σωστή η επισήμανση ακριβώς αυτή. Αρνήθηκε λοιπόν μέσα σε όλο αυτό το κλίμα που επικρατεί ο πρόεδρος του Ιράν, ο Εμπραχήμ Ραΐσι, αρνήθηκε να δώσει συνέντευξη στην δημοσιογράφο ιρανικής καταγωγής του CNN, να πούμε, την Κριστιάνα Αμανπούρ. Η δημοσιογράφος κατήγγειλε ότι είχε κανονίσει να πάρει συνέντευξη στη Νέα Υόρκη από τον Ιρανό πρόεδρο, ο οποίος απέτησε από την δημοσιογράφο να φορέσει την μαντίλα. Εκείνη αρνήθηκε και έτσι η συνέντευξη δεν έγινε ποτέ. Άκου να δεις τώρα. Απίστευτα πράγματα. Αλλά πραγματικά οι εικόνες από το Ιράν που φλέγεται με τους διαδηλωτές να καίνε αυτοκίνητα και την καταστολή από την πλευρά των δυνάμεων ασφαλείας να είναι τόσο βίαιοι, καθότι αναφέρεται ότι χρησιμοποιούνται και αληθινές σφαίρες, αληθινά πυρά, έτσι καταγγέλλεται. Εδώ, σου ζητώ συγγνώμη που σε διακόπτω, Χριστίνα μου, είναι η Δήμητρα. Είναι η Κριστιάνα Μαμπούρ και το tweet που έκανε είναι η άδεια καρέκλα απέναντί της. Η άδεια καρέκλα απέναντί της, ναι. Και έκανε το tweet λέγοντας ότι η συνέντευξη δεν έγινε. Είπα ευγενικά τέλος πάντων ότι δεν θα φορέσω τη μαντίλα και απέναντι είναι η άδεια καρέκλα. Και η απάντησή της. Ναι. Η απάντηση ήταν αυτή ακριβώς. Ναι. Δήμητρα μου, σε ευχαριστούμε πολύ. Να είσαι καλά, Δήμητρα μου. Καλημέρα. Καλή σας μέρα. Και πάμε να δούμε και τα άλλα μας μεγάλα θέματα. Άντε πάμε να κάνουμε να ξεκινήσει η βόλτα μας στην επικαιρότητα, να δούμε τι γίνεται σε αυτόν τον κόσμο, σε αυτή την πολύ περίεργη ημέρα που, όπως είπαμε,
ξημερώνει για όλο τον κόσμο. Και να φύγουμε από το Ιράν και να πάμε φυσικά εκεί που είναι τα βλέμματα όλων, στην Αμερική, στον ΟΗΕ. Σήμερα θα έχουμε και την ομιλία του Πρωθυπουργού, να δούμε τι θα πει, γιατί έχει σημασία, είναι σημαντικό, να δούμε πώς θα απαντήσει σε όλες αυτές τις τρέλες του Ερντογάν. Άκου να δεις τώρα τι έχει γίνει στο μεταξύ. Έχει προηγηθεί και η δεξίωση του Biden, παρέθεσε ο Biden προς τιμή των μελών, των ηγετών που βρίσκονται στην Γενική Συνέλευση. Δεν αντάλλαξαν βλέμμα. Δεν αντάλλαξαν βλέμμα Μητσοτάκης Ερντογάν. Ήθελα να σε ρωτήσω. Πρόσεξε να δεις τώρα. Την ώρα που έφευγε ο Ερντογάν, όταν λέω δεν αντάλλαξαν βλέμμα, ούτε καν αυτό, γιατί την ώρα που έφευγε ο Ερντογάν από τη δεξίωση, ερχόταν ο Έλληνας Πρωθυπουργός. Οπότε δεν βρέθηκαν ποτέ. Δεν συναντήθηκαν ποτέ, δεν τέθηκε κανένα ζήτημα. Μάλιστα. Εδώ ξαναλέμε στο υπόλοιπο κομμάτι το διπλωματικό, πέραν αυτού του παρασκηνίου, το αν θα βρίσκονταν, αν θα συζητούσαν κάτι μεταξύ τους, υπάρχει όλος αυτός ο αγώνας δρόμου, να το πω έτσι, το λέω αγώνα δρόμου, γιατί πρέπει να απαντηθεί. Αυτό είναι που διαμηνεί και μας έλεγε η Αλεξία Τασούλη, επεσταλμένη μας στη Νέα Υόρκη. Πρέπει να απαντηθεί λέξη προς λέξη ό,τι έχει υποθεί, αυτό που λες, από τον Ερντογάν, από τον κύριο Μητσοτάκη. Και το βλέπουμε και πίσω σου σε αυτές τις εικόνες, σε αυτά θα απαντήσει ο Πρωθυπουργός. Αν και εμείς περιμέναμε τον Ερντογάν, να σου πω την αλήθεια, κατά τη γνώμη μου, ότι θα πήγαινε με τις γαλάζιες πατρίδες, με όλα αυτά που τον έχουμε συνηθίσει. Πάει το θυμικό εδώ, γι' αυτό παίζει με τα παιδιά. Τον βλέπουμε όμως ότι έχει αλλάξει στροφή 360 μοίρες στο μεταναστευτικό. Λοιπόν, πάμε να δούμε το βίντεο, πάμε να δούμε όλες τις εξελίξεις και θα δείτε και στο ρεπορτάζ τι περιμένουμε σήμερα από τον ΟΗΕ. Greece is not going to be bullied by our aggressive neighbors. Είναι το αυστηρό μήνυμα του Πρωθυπουργού προς την Άγκυρα κατά την ομιλία του στις ομογενειακές οργανώσεις στη Νέα Υόρκη. Ξεκάθαρος απέναντι στις τουρκικές απειλές εμφανίστηκε ο Κυριάκος Μητσοτάκης και στη συνέντευξη που παραχώρησε στο πρακτορείο ειδήσεων Bloomberg, σηκώνοντας το γάντι που έριξε ο Ερντογάν από το βήμα του ΟΗΕ. Questioning the sovereignty of a NATO ally is plainly unacceptable. It cannot be tolerated by Greece, and it essentially portrays Turkey as a country which is no longer sort of part of what we used to call the Western Alliance. Απάντηση έδωσε ο Πρωθυπουργός και στα fake news του Ερντογάν ότι η Ελλάδα πνίγει μετανάστες στο Αιγαίο, τονίζοντας ότι δεν μπορεί η Τουρκία να κουνάει το δάχτυλο την ώρα που εκείνη εργαλειοποιεί το μεταναστευτικό. Accusing Greece or crimes against humanity on the question of migration is simply preposterous. It is preposterous because it is Turkey that has been weaponizing migrants very openly and very publicly over the past 2 years, trying to encourage them, send them to the Greek border, trying to push them into Europe. Την ίδια ώρα, ο βουλευτής του Ρεπουμπλικανικού Κόμματος Γκάς Μπιλιράκης διαψεύδει όσα ισχυρίστηκε ο Τούρκος πρόεδρος ότι οι ρεπουμπλικανοί βουλευτές είναι θετικοί για τον εξυγχρονισμό και πώληση F-16 στην Άγκυρα. Peki en son senatörlerle görüştüğünüz F-16 konusunda nasıl bir izlenim edindiniz? Olumlu konuşuyorlar. Onaylayacaklar, geçeceğini düşünüyorsunuz. Πιθανότατα μπερδεύει τα όνειρά του με την πραγματικότητα. Είχα μαζί μου 59 ρεπουμπλικανούς βουλευτές όταν περιορίσαμε την αγορά των F-16 στην Τουρκία. Ο πρόεδρος Ερντογάν πρέπει να μάθει τον δύσκολο δρόμο ότι όταν είσαι κακός σύμμαχος και νταΐς, δεν μπορείς να κερδίσεις αυτά που θέλεις. Το τείχος που συναντά το τουρκικό αίτημα παραδέχθηκε εμέσως πλην σαφώς ο ίδιος ο Ερντογάν, μιλώντας σε εκδήλωση του Τουρκο-Αμερικανικού Επιχειρηματικού Συμβουλίου. Amerikalı karar alıcıların üzerinde kurduğu baskı sonucu gelişen bu yanlış ve yanlı tutum esasen Amerikan çıkarlarına da zarar vermektedir. Οι ένοπλες δυνάμεις της χώρας πάντως είναι σε επιφυλακή για να αντιμετωπίσουν οποιαδήποτε κλιμάκωση μπορεί να δημιουργηθεί στο πεδίο. Ενώ αύριο αρχίζει στο Αιγαίο μεγάλη ελληνογαλλική αεροναυτική άσκηση σε Σκύρο και Αϊστράτη που προβλέπει και αποβατικές επιχειρήσεις. Αυτά από τα ελληνοτουρκικά, αυτά από τη Νέα Υόρκη. Πήγαινε μας Ρωσία τώρα, άλλο μέτωπο. Άλλο μεγάλο μέτωπο. Επίσης και η Ρωσία βράζει. Είδαμε τις εικόνες λίγες ώρες μετά το διάγγελμα του Πούτιν για μερική επιστράτευση. Βλέπουμε ότι ο κόσμος προσπαθεί να φύγει και είπαμε ότι το ένα εισιτήριο αγγίζει μέχρι και τα 11.000 ευρώ, παρακαλώ πολύ. Θέλω με τη βοήθεια των συναδέλφων μας από το Control. Βλέπουμε εδώ τις εικόνες κιόλας, Μάνο μου, που προσπαθούν να φύγουν. Μπαίνουν στο αντίθετο ρεύμα. Γίνεται ένας κακός χαμός. Και αν μπορούμε να δείξουμε κιόλας, έχει δημοσιευτεί και το φύλλο επιστράτευσης. Ναι.
Έχουμε και αυτό να το δείξουμε. Πρόσεξε, να πούμε στο μεταξύ ότι η ρωσική πλευρά διαψεύδει τέλος πάντων αυτό περί μεγάλης φυγής, λέγοντας ότι αυτό που βλέπετε είναι όταν βγαίνουν 400 άτομα, ας πούμε, σε μια πόλη πόσων εκατομμυρίων, δεν αποτελεί μεγάλη... Τι είναι αυτό? Δεν εκπροσωπεί πολύ κόσμο. Και διαψεύδει και όλα τα υπόλοιπα περί εισιτηρίων και χίλια δυο πράγματα. Λογικό είναι, αυτό θα έκανε. Δεν θα έκανε κάτι άλλο. Δεν περιμένουμε να δούμε και τίποτα άλλο. Όχι. Λογικό. Πάμε να τα δούμε όλα που τα έχουμε συγκεντρώσει στο βίντεο. Στο άκουσμα της λέξης επιστράτευση από τα χείλη του Βλαντίμιρ Πούτιν, χιλιάδες διαδηλωτές κατεβαίνουν στους δρόμους των μεγάλων ρωσικών πόλεων. Η κατάσταση ξεφεύγει γρήγορα από τον έλεγχο. Διαδηλωτές και αστυνομικοί πιάνονται στα χέρια. Σε 38 πόλεις οι συλλήψεις ξεπερνούν τις 1000. Την ίδια ώρα Ρώσοι που θέλουν να αποφύγουν την επιστράτευση σχηματίζουν ουρές χιλιόμετρων στα σύνορα της χώρας με τη Γεωργία και τη Φιλανδία. Ουρές που όλο και αυξάνονται ώρα με την ώρα. Что на каждом из нас лежит колоссальная ответственность за Россию. За то, чтобы защитить и укрепить нашу огромную страну, нашу любимую родину. Παράλληλα, οι πτήσεις για προορισμούς όπως η Κωνσταντινούπολη, το Μπακού, το Ντουμπάι και το Ερεβάν αυξάνονται. Οι τιμές των εισιτηρίων εκτοξεύονται. Ένα εισιτήριο οικονομικής θέσης από τη Μόσχα στην Κωνσταντινούπολη κοστίζει πάνω από 9.000 ευρώ. Οι ρωσικές αερογραμμές απαγορεύουν άμεσα την πώληση εισιτηρίων σε άνδρες από 18 έως 65 ετών. Информация о неком ажиотаже в аэропортах и так далее, она очень сильно преувеличена. Очень сильно преувеличена. Переходы и так далее. Очень много фейковой информации на это. Да, это не плановый визит. Мне 17, и из военкомата так вот штатно мне еще не приходила повестка. Τον γύρο του διαδικτύου κάνει όμως η φάρσα υποστηρικτών του φυλακισμένου εχθρού του Πούτιν, Αλεξέη Ναβάλνη, στο γιο του εκπροσώπου του Κρεμλίνου, Δημήτρη Πεσκόφ. Τον καλούν στο τηλέφωνο και του ζητούν να παραστεί στο στρατολογικό γραφείο για να πολεμήσει στην Ουκρανία. Знаете, что я господин Песков, насколько это не совсем правильно, чтобы я там находился. Короче, я буду это решать на это самое, я буду это решать на другом. Λοιπόν, έλα τώρα, σε παρακαλώ πάρα πολύ, να δούμε τι γίνεται στα εσωτερικά. Γιατί χθες είχαμε τα εγγένεια, να πω έτσι, τις συνεργασίες, τις επίσημες συνεργασίες του Open με μία ίσως την πιο έγκυρη, θα έλεγα, εταιρεία δημοσκοπήσεων κατά μέσα στην Ελλάδα, την MRB και τον κύριο Μαύρο, έναν πολύ γνωστό αναλυτή σε όλους σας, με μια πολύ μεγάλη δημοσκόπηση. Μια πολύ μεγάλη δημοσκόπηση, η οποία έτρεξε τις τελευταίες ημέρες, δηλαδή έκλεισε νομίζω χθες ή προχθές, σίγουρα μετά τη ΔΕΘ, έκλεισε χθες ή προχθές και έχει πολύ ενδιαφέροντα στοιχεία. Όχι μόνο για την πολιτική ζωή, όχι μόνο για την πρόθεση ψήφου και όλα τα υπόλοιπα, αλλά και για την κοινωνία. Έτσι. Έλα να δούμε εδώ. Πρώτα ξεκινάμε με την πρόθεση ψήφου. Έτσι. Η διαφορά είναι στο 7,5% Νέας Δημοκρατίας και ΣΥΡΙΖΑ. Φαίνεται να διατηρείται αυτή η διαφορά. Έχουμε στο 11,7% το ΠΑΣΟΚ, στο 5,3% το Κομμουνιστικό Κόμμα και την Ελληνική Λύση στο 4,4%. Έτσι, 31,3% η Νέα Δημοκρατία, 23,8% η διαφορά. Όπου καταγράφεται μετά τις δηλώσεις, όπως είπες, μετά τις ομιλίες και των δύο, και Μητσοτάκη και Τσίπρα, στη Διεθνή Έκθεση της Θεσσαλονίκης. Και πάμε να δούμε και τα άλλα κόμματα. Είναι το ΜΕΡΑ25 στο 3,7%, το Έλληνες 2,3%, 1,1% Εθνική Δημιουργία και
άλλο 0,4, δεν ξέρω, δεν απαντώ, 12,4, το οποίο να πω εδώ ότι δεν είναι μικρό ποσοστό, το 12,4 για τους αναποφάσιστους. Καλά τα λες. Θα πεις, είναι πολύ μακριά από την κάλπη, αλλά όπως και να έχει τη σημασία του αυτό. Πάμε στην επόμενη κάρτα μας για να δούμε ποιον θεωρούν καταλληλότερο πρωθυπουργό. Τον Κυριάκο Μητσοτάκη με 38,9%, τον Αλέξη Τσίπρα με 29%. Βλέπουμε ότι η διαφορά είναι στο 9,9%, σχεδόν στο 10%. Κανένας από τους δύο, δες όμως, είναι ένα πολύ μεγάλο ποσοστό. 22,3%. Δεν ξέρω, δεν απαντώ, είναι στο 9,8%. Έτσι. Και τα δύο ποσοστά, και το 22,3% και το 9,8%, όπως λες, αν τα αρθρήσεις, ξεπερνάνε το 31% και το 31% σε αυτή την ερώτηση δεν είναι μικρό. Πολύ καλά κάνεις και το στυλιτεύεις. Πάμε να δούμε τι απασχολεί τον κόσμο, να μας πεις. Αυτό είναι για μένα αυτό είναι το κυριότερο και έχει τα ποιοτικά στοιχεία που δίνονται από την MRB σε σχέση με τα προβλήματα που αντιμετωπίζει ο κόσμος. Πρώτα απ' όλα το βλέπετε. Δεν χρειάζεται καμία ανάλυση, ενώ ότι δεν χρειάζεται να είσαι ειδικός, αρκεί να μιλάς με τον κόσμο, να είσαι σε αυτή την κοινωνία για να καταλάβεις ότι το πρώτο θέμα είναι η ακρίβεια με 56,2%. Ανεργία 11,8%, έτσι. Πόλεμος στην Ουκρανία στο 8,8%, που θεωρώ ότι όσοι έχουν απαντήσει σε αυτά προφανώς είναι και στον πόλεμο στην Ουκρανία, γιατί από εκεί ξεκινάει όλο αυτό. Το ελληνοτουρκικό είναι χαμηλά, είναι στο 7,5%. Επίσης είναι ένα σήμα αυτό. Καταγράφει ο Έλληνας, καταγράφουμε το τι γίνεται στα ελληνοτουρκικά, ωστόσο δεν φέρεται να είναι τρομαγμένος ο Έλληνας, δηλαδή στο τι γίνεται και στις εξελίξεις. Μου κάνει εντύπωση όμως το επόμενο, το τελευταίο. 4,8. Γιατί σου κάνει εντύπωση? Νομίζω ότι είναι χαμηλά, διότι βλέπουμε αρκετά περιστατικά τον τελευταίο καιρό. Ναι, εντάξει. Θα έλεγε κανείς ότι ενάγονται στην μικροεγκληματικότητα, οτιδήποτε άλλο, ίσως, αλλά έχεις ένα δίκιο. Ή θα έλεγε κανείς, να σου πω κάτι, μπροστά σε όλα αυτά. Έχεις δίκιο. Είναι και αυτό. Έτσι. Έχεις δίκιο. Πάμε να ξεκινήσουμε συνδέσεις. Έχεις άλλη μία? Έχει, ναι, συγγνώμη. Ξέχασα την πανδημία. Βέβαια, ρε παιδιά, ξεχάσαμε την πανδημία. Και μου την ξεχνάς. Έχει πέσει η πανδημία στην ανησυχία των πολιτών. Βλέπεις όσο περνάει ο καιρός. Μεταναστευτικό στο 3,5, υποκλοπές 2,8. Πάει, έπεσε το θέμα. Είδες, σου το λέγαμε. Όχι, γιατί σου λέει ο Έλληνας ότι δεν θα μάθω ποτέ τι έχει γίνει. Με πρίζετε, τσακώνεστε μεταξύ σας και είναι ένα δικό σας πολιτικό μπραντεφέρ. Και μεταξύ, πολύ σωστά το λες, είναι δικό του το θέμα. Ο κόσμος κοιτάει την τσέπη του και πώς θα ταΐσει το σπίτι του τώρα, για να είμαστε και ειλικρινείς. Και δεν ξέρω, δεν απαντώ. 1,1. Αυτά. Πάμε στις συνδέσεις μας. Πάμε να ξεκινήσουμε την ημέρα μας. Πάμε να δούμε την Θεσσαλονίκη, πάμε να δούμε και την Πάτρα. Νίκος Γιαπρακάς και Μαρία Ζαφυρίου από την Θεσσαλονίκη. Καλημέρα και στους δυο σας. Καλημέρα. Καλή σας ημέρα. Καλημέρα σε όλους. Μαρία μου, να ξεκινήσουμε. Πώς ξημερώνει η μέρα? Καταρχάς, βλέπουμε δεν κάνει πολύ κρύο εκεί. Έχει φορέσει το κουφανάκι της. Λίγο κάτι βλέπω ότι του φοράει το μαράκι. Μαρία, κάτι έχει ρίξει πάνω σου. Η Χρύσα όμως μπορεί να καταλάβει, βλέποντας μία εικόνα, αν έχει κρύο ή καλή θερμοκρασία. Γιατί δεν κουνιέται το μαλλί. Επιβεβαιώσω. Ακριβώς. Έχει πέσει και αρκετή λάκρη, η αλήθεια είναι. Λοιπόν, καλή είναι η θερμοκρασία, Χρύσα. Μια χαρά. Αλλά δεν είναι καλά τα νέα που μας έχεις. Ναι. Δεν είναι, δυστυχώς. Είχαμε 3 παρασύρσεις ανηλίκων μέσα σε λίγες ώρες χθες στην Θεσσαλονίκη, στην περιοχή των Αμπελοκήπων και του Πανοράματος. Να ξεκινήσουμε με αυτή του 16χρονου ποδηλάτη, ο οποίος χθες το μεσημέρι γύρω στις 3 παρασύρθηκε από συμβατικό όχημα της αστυνομίας. Χτύπησε στο παρμπρίζ του αυτοκινήτου και διαπιστώθηκε αμέσως μετά από το πλήρωμα του ΕΚΑΒ ότι ο 16χρονος έπαθε και ανακοπή. Τον επανέφεραν άμεσα οι διασώστες, τον μετέφεραν στο νοσοκομείο Παπαγεωργίου, όπου και δίνει μάχη για να κρατηθεί στη ζωή. Η κατάστασή του είναι πολύ σοβαρή. Επαναλαμβάνω, χθες το μεσημέρι στις 3 σε κεντρικό δρόμο των Αμπελοκήπων στη Δυτική Θεσσαλονίκη. Στην Ανατολική Θεσσαλονίκη την ίδια ακριβώς ώρα είχαμε παράσυρση ενός 13χρονου παιδιού. Πεζός προσπάθησε να περάσει ένα κεντρικό δρόμο στην περιοχή.
τον δρόμο που οδηγεί από το Πανόραμα στην Θέρμη. Δυστυχώς στο σημείο δεν υπάρχει διάβαση. Προσπάθησε να περάσει με έναν φίλο του συνομήλικο τον δρόμο, αλλά δυστυχώς παρασύρθηκε από γιοταχή. Και αυτό το παιδί, μόλις 13 ετών, νοσηλεύεται σε κρίσιμη κατάσταση στο ίδιο νοσοκομείο εδώ στην Θεσσαλονίκη. Καλύτερη είναι η κατάσταση της υγείας της 15χρονης, η οποία επίσης παρασύρθηκε από γιοταχή αυτοκίνητο χθες στους Αμπελόκηπους, λίγες ώρες αργότερα, στις 6 το απόγευμα, στην οδό Μεγάλου Αλεξάνδρου. Μεταφέρθηκε με ασθενοφόρο του ΕΚΑΒ και αυτό το κορίτσι στο νοσοκομείο Παπαγεωργίου, όπου δεν υπάρχει ανησυχία για την κατάσταση της υγείας. Τι έχει γίνει με τα τροχαία αυτά και τις παρασύρσεις? Δηλαδή, πραγματικά από χθες στη Θεσσαλονίκη έχουμε όλα αυτά που λες. 3 άλλες παρασύρσεις σήμερα. Και πάμε στον Νίκο Γιαπρακά στην Καλαμάτα να μας πει πάλι για παράσυρση ενός 15χρονου και ενός μοτοσυκλετιστή. Τι έχει γίνει με τα τροχαία? Έλα, Νικόλα μου. Ήταν 2 οι 15χρονοι, 2 μαθητές, οι οποίοι παρασύρθηκαν όταν προσπάθησαν να επιχειρήσαν να περάσουν μια διάβαση πεζών. Μάλιστα τα παιδιά ήταν να περάσουν τον συγκεκριμένο δρόμο. Ένας άνθρωπος ο οποίος επέβαινε σε δίκυκλο, σε μια μηχανή, σταμάτησε στον δρόμο προκειμένου να περάσουν τα παιδιά. Τα παιδιά λοιπόν, όταν είδαν ότι η μηχανή σταμάτησε, κατέβηκαν στον δρόμο για να περάσουν από την διάβαση. Όμως ένα αυτοκίνητο το οποίο ακολουθούσε, το οποίο οδηγούσε ένας ηλικιωμένος, δεν πρόλαβε να σταματήσει να αντιδράσει, με αποτέλεσμα να πέσει πάνω τους, τραυματίζοντας ευτυχώς ελαφρά τόσο τα 2 παιδιά, όσο και τον αναβάτη της μηχανής. Επειδή βλέπουμε και τις εικόνες, Νίκο μου, και σου ζητώ συγγνώμη που σε διακόπτω, αλλά επειδή κυκλοφορώ όπως και εσύ πολύ και στο κέντρο της Αθήνας και γενικότερα στα αστικά κέντρα με τις διαβάσεις των πεζών, όπου κάποιοι οδηγοί δεν έχουν καταλάβει ότι υπάρχει κόσμος που περνάει από τις διαβάσεις αυτές και ότι στις διαβάσεις σταματάμε. Στη διάβαση σταματάμε. Πώς να το κάνουμε, παιδιά? Κακά τα ψέματα, μόνο εδώ συμβαίνει αυτό. Μόνο στη χώρα μας το βλέπουμε. Εντάξει. Ναι. Έλα, Νίκο, με συγχωρείς. Ευτυχώς να σας πω ότι τα παιδιά τα οποία μεταφέρθηκαν στο νοσοκομείο Καλαμάτας είναι σε αρκετά καλή κατάσταση. Μόνο κάποια θλαστικά τραύματα είναι αυτά τα οποία αντιμετωπίζουν. Ευτυχώς δεν έχουν ούτε κατάγματα ούτε τίποτα και αναμένεται να πάρουν εξιτήριο πάρα πολύ σύντομα. Ευτυχώς δεν ήταν κάτι ιδιαίτερα σοβαρό. Δεν είχαμε κάποιο πολύ σοβαρό τραυματισμό με τα παιδιά αυτά. Ωστόσο, όπως είπες και εσύ, Μάνο, χρειάζεται προσοχή. Έχει προτεραιότητα ο πεζός όταν βρίσκεται στη διαβάση. Έχει παραγίνει αυτό. Βέβαια, να τα λέμε κιόλα. Κάποια στιγμή, το λέω για τους οδηγούς που τραβάνε τα πάνδυνα, που υπάρχουν πεζοί που περνάνε με τον σταμάτη που λέμε χωρίς δεν τρέχει τίποτα, επικαλούμενοι την προτεραιότητα του πεζού και δεν είναι έτσι. Δεν είναι καθόλου έτσι. Έλα, Νικόλα μου, γιατί έχεις εξελίξεις και στο θέμα Πισπυρίγκου, Ακριβώς. Λοιπόν, είχαμε χθες το άνοιγμα του ισόγειου διαμερίσματος, εκεί όπου έζησαν τα 3 κορίτσια της οικογένειας Δασκαλάκη Πισπυρίγκου, και εκεί μάλιστα στο διαμέρισμα όπου βρέθηκε και νεκρός στην ουσία και το μωρό, η μικρή Ήριδα. Ο δικηγόρος των κληρονόμων της Κούτρα, της σπίτων νοικοκυράς του ζευγαριού, άνοιξε χθες το διαμέρισμα, καθότι έχει περιέλθει στην κυριότητα των κληρονόμων, προκειμένου να δει τι ακριβώς γίνεται στο εσωτερικό, όταν υπάρχουν ζημιές, οτιδήποτε τέτοια. Και έτσι λοιπόν είχαμε και την ευκαιρία και οι τηλεοπτικές κάμερες να πάρουν κάποια πλάνα από το εσωτερικό του σπιτιού. Πραγματικά σε πιάνει ένα τριχύλα βλέποντας το παιδικό δωμάτιο των παιδιών. Να σας πω ότι την Τρίτη θα γίνει και η αποσφράγιση των 2 άλλων ορόφων, εκεί όπου διέμενε δηλαδή η σπιτονοικοκυρά, το οποίο τα 2 αυτά διαμερίσματα είναι σφραγισμένα έπειτα από σχετική εντολή της εισαγγελέως. Θα ανοιχθούν την Τρίτη, όπου θα γίνει νέα καταγραφή από την πλευρά συμβολεογράφου και στην συνέχεια θα παραδοθούν και αυτά τα 2 διαμερίσματα στους κληρονόμους, με σκοπό, όπως μαθαίνουμε από τον κύριο Ελαιόν, να τα πουλήσουν με την συνολική αξία του ακινήτου να είναι στις 300.000 ευρώ. Νίκο μου, Μαρία μου, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Θα σας δούμε και αργότερα. Την καλημέρα μας. Καλημέρα και στους 2. Ας ελπίσουμε να τους δούμε με καλύτερες ειδήσεις. Πάμε. Παρακαλώ πάρα πολύ, κυρία μου. Ελάτε. Πάμε να διαβάσουμε εφημερίδες. Τι γλύκες είναι αυτές. Απρεβού. Όχι, είσαι κύριος τόσο καιρό. Μου έχεις λείψει τόσο καιρό. Και θέλω να σε εξυπηρετήσω. Για πάμε να δούμε τώρα. Τι θα μας δείξει? Εφημερίδες. Εφημερίδες θα μας δείξει. Έχεις τίποτα καλό? Να κάτσω ή να φύγω? Λοιπόν, πάμε να ξεκινήσουμε την ανάγνωση των σημερινών πρωτοσέλιδων, ξεκινώντας από τα νέα που λένε:
Δωρεάν εξετάσεις, αλλά υπό έναν όρο. Για καρδιά οι εξετάσεις διαβήτη και χολυστερίνη, μόνο με την ένταξη στον θεσμό του προσωπικού γιατρού εξασφαλίζεται η πρόσβαση χωρίς πέναλτι σε check-up και συνταγογράφηση. Τα πρώτα ραντεβού με τον γιατρό θα έχουν διάρκεια 30 λεπτά για να συμπληρωθεί ο φάκελος υγείας του ασθενούς. Καρδιολόγοι, πνευμονολόγοι, ενδοκρινολόγοι και αιματολόγοι προσθέθηκαν στη λίστα. Εδώ θα τα χαλάσουμε. Τι θες? Καλά. Προσπαθήσαμε και εμείς να γραφτούμε. Ναι. Και ξέρεις που βρήκαμε οικογενειακό γιατρό? Ναι. Στα Σπάτα. Ναι, αλλά εδώ δεν ήσουν που κάναμε την εκπομπή και βγάλαμε τον εκπρόσωπο των γιατρών. Ναι. Που δεν μπαίνουν γιατροί να εγγραφούν και γι' αυτό δεν βρίσκεις στην περιοχή σου. Ναι, και μετά μου έβρισκε στη Νέα Μάκρη. Ναι, εγώ μένω εδώ στο Βόρειο Πράσινο. Γιατί δεν έχει γιατρό. Να μπουνε όμως. Άμα δεν ήμασταν έτοιμοι, γιατί το κάναμε? Όχι, να πληρώνεις για να μπουνε, Χρύσα μου. Εννοώ το κράτος, όχι εσύ. Πάμε λοιπόν. Η Καθημερινή λέει στην πρώτη τη σελίδα: επιπλέον 500 εκατομμύρια έφεραν οι κάρτες, αύξηση εμπρόθεσμων πληρωμών ΦΠΑ από τις επιχειρήσεις, σενάριο αναβολής εκλογών μέσω Ελλάδος, τα δύο κρίσιμα άρθρα του τουρκικού συντάγματος. Τι άλλο λέει στην πρώτη τη σελίδα? Ακύρωσε βέβαια την συνέντευξη ο Ραϊσί λόγω Μαντίλας. Μιλούμε για την συνέντευξη στην Κριστιαν Αμαμπούρ και ξεχυλίζει φυσικά η οργή στο Ιράν. Ένα πολύ πολύ μεγάλο θέμα με δεκάδες νεκρούς που θα το δούμε και σε λίγο. Λοιπόν, πάμε στην εφημερίδα των συντακτών. Κώστα, σε παρακαλώ πάρα πολύ, σταμάτα με αποσυντονίζεις. Τι συμβαίνει? Ο Κώστας ο Γερανός. Δεν έχει επώνυμο, ο Κώστας ο Γερανός. Λοιπόν, πάμε. Το Μαξίμου καλύπτει Ιντελέξα και Μπίτσιο. Η ηχηρή παρέμβαση της Αρχής Προστασίας Δεδομένων προσωπικού χαρακτήρα για τα αρχεία που αφορούν στον Νίκο Ανδρουλάκη. Σκάνδαλο υποκλοπών. Η Νέα Δημοκρατία αρνείται να κληθούν βασικοί μάρτυρες στην Εξεταστική Επιτροπή. Μέτοχος της Ιντελέξα, ο Φέλιξ Μπίτσιο, σύμφωνα με το Inside Story, ξεφορτώθηκε τη συμμετοχή του όταν άρχισαν οι αποκαλύψεις του σκανδάλου. Τι είχε γράψει η εφημερίδα των συντακτών, τι υποστήριζε εκείνος. Η κυβερνητική πλειοψηφία αρνήθηκε να τον καλέσει να καταθέσει στην Επιτροπή. Αποχώρησε από τη χθεσινή συνεδρίαση, σύσσωμη η αντιπολίτευση, καταγγέλλοντας το κουκούλωμα. Αυτά. Τελειώσατε? Ναι. Η Δημοκρατία λέει στην πρώτη της σελίδα: σκληρό μπραντεφέρ Ελλάδος-Τουρκίας στην αρένα της Νέας Υόρκης. Εξοργιστικές δηλώσεις Ερντογάν και προσωπικές επιθέσεις κατά Μητσοτάκη. Δεν επιτέθηκε προσωπικά και στους δύο. Τρέμουν, λέει, την οργή των φτωχών. Κυριάκο, ακούς, ακόμα και τα γεράκια του Δούνου του προειδοποιούν για λαϊκή εξέγερση και αστεία μέτρα του Πλεύρη για τη διάλυση του παιδών. Μεταφέρουν 4 αναισθησιολόγους από άλλα νοσοκομεία χωρίς καν να τους ρωτήσουν. Το θέμα που είχαμε ανοίξει για την έλλειψη αναισθησιολόγων στην Ελλάδα. Αυτό πηγαίνει πολλά χειρουργεία πίσω και την κυρία Παγώνη, αν θυμάσαι, μας έλεγε ότι οι αναισθησιολόγοι δεν είναι ότι έχουμε πρόβλημα εδώ, είναι πρακτικό ότι δεν γίνεται προσλήψη. Δεν υπάρχουν αναισθησιολόγοι, έχουν φύγει το εξωτερικό. Με αποτέλεσμα να πηγαίνουν πίσω όχι μόνο τα τακτικά χειρουργεία, αλλά και τα επίγοντα. Σωστό. Πάμε στον ελεύθερο τύπο. Προκαταβολή 12 μερισμάτων στο δημόσιο. Μέτρο ανάσα για συνταξιούχους, υπαλλήλους και ένστολους. Τι δίνουν τα μετοχικά ταμεία? Ζεστό χρήμα έως 2.160 ευρώ ακόμα και εντός διμήνου μετά την αίτηση συνταξιοδότησης. Επανέρχονται τα μικροδάνεια έως 5.000 ευρώ για ενεργεία υπαλλήλους και συνταξιούχους. Η Αυγή στην πρώτη της σελίδα λέει: επιτελικό έσχος στο νοσοκομείο Πέδων, κοινωνική αγανάκτηση για τη λίστα αναμονής 3.000 παιδιών στα χειρουργεία του νοσοκομείου Πέδων Αγία Σοφία, που άφησαν χωρίς αναισθησιολόγους. Λέει, τρέχει να μπαλώσει τα κενά ο Πλεύρης μετά την κατακραυγή. Σε ό,τι αφορά τις υποκλοπές, κλείνουν άρον-άρον την εξεταστική, λέει η εφημερίδα στην πρώτη σελίδα, και οικονομία στον γκρεμό ευάλωτη και αυτοαπασχολούμενη. Το 27% των αυτοαπασχολούμενων αντιμετωπίζει τον κίνδυνο της φτώχειας ή του κοινωνικού αποκλεισμού. Και πάμε τώρα στο ριζοσπάστη που λέει: συγκλονιστική συμμετοχή, μήνυμα αγωνιστικής ανάτασης και ελπίδας, μεγάλη νεανική γιορτή ήδη από την πρώτη μέρα. Αύριο Σάββατο η μεγάλη πολιτική συγκέντρωση με τον Γενικό Γραμματέα της Κεντρικής Επιτροπής του Κομμουνιστικού Κόμματος Ελλάδος, Δημήτρη Κουτσούμπα. Θα χαιρετήσει ο γραμματέας του Κεντρικού Συμβουλίου της ΚΝΕ, Νίκος Αμπατιέλος. Όταν μιλάς, εσύ όταν διαβάζεις εφημερίδα, βλέπεις πόση φασαρία κάνουν. Όταν διαβάζω εγώ δεν γίνεται τίποτα. Γιατί σε παρακολουθούν, αγάπη μου. Ποιος να δώσει σκάνδαλο συγκάλυψης καταγγέλει η αντιπολίτευση με
Πραξικοπηματικό. Το πες. Η κυβερνητική πλειοψηφία αρνήθηκε να καλέσει για κατάθεση τους βασικούς μάρτυρες. Λέει και δεκάδες νεκρές συγκρούσεις αναφέρεται στο χάος που γίνεται στο Ιράν αυτές τις μέρες. Εστία. Περιοδία, κάτσε να την κρατήσω καλά. Περιοδία πρόκλησης του Προέδρου της Τουρκικής Εθνοσυνελεύσεως στη Θράκη. Ο Μουσταφά Σεντόπ συνάντησε τον νέο ψευδομουφτή, συνοδευόμενος από 10 Τούρκους βουλευτές και τον βουλευτή του ΣΥΡΙΖΑ Ζεϊμπέκ. Αμφισβητεί την κυριαρχία τη στιγμή που περιοδεύουν στην περιοχή ο αρχηγός ΓΕΘΑ και ο Αμερικανός πρέσβης. Γιατί η κυβέρνηση, λέει, του επέτρεψε να επισκεφθεί την περιοχή δεύτερη φορά σε λίγους μήνες? Είναι το ερώτημα της εφημερίδας Εστία. Η Εσπρέσο λέει στην πρώτη σελίδα: η βασίλισσα της νύχτας, Ζουζού Σαμπουτζάκη, κατέρευσε μπροστά στο φέρετρο της Μάρθας Καραγιάννη. Μαρθούλα, να με περιμένεις, λέει, όσο δεν έδειξε η τηλεόραση. Και ληστή στα χέρια Καράτε Κίτ στα Χανιά. Μιλούμε για τον 8χρονο που διέλυσε το ληστή. Ναι. Και τι άλλο, ποιοι αποχαιρέτησαν, λέει, τη στάρ του σινεμά. Αναφέρεται στο ίδιο θέμα, βέβαια. Και πάμε στην εφημερίδα Star Press που λέει: στέλνουν τον Λουπασάκη σε μοναστήρι, πρωτοβουλίες από την Ιερά Σύνοδο για να μην παρασύρεται ο λαός από τον φερόμενο ψευδοπροφήτη. Η δυσφορία του Ιερώνυμου και η αναζήτηση της ιδανικής λύσης. Είναι ένα θέμα που έχει ανοίξει και στο παρελθόν με τα θαύματα και όλη αυτή την ιστορία. Είναι αυτεμπορική. Πώς θα γίνει η παραγραφή χρεών προς τον ΕΦΚΑ? Στο 1 δις η προσδιαγραφή οφειλές από το 2006 έως το 2022, τα έτη ορόσημα, παρακαλώ πολύ. Και όπου φύγει η στρατεύσιμη Ρώση, διαδηλώσεις κατά της επιστράτευσης και MyTeka, πλατφόρμα ή ενημέρωσης για επικουρική ασφάλιση. Σε λίγο θα μας τα πει όλα εδώ αναλυτικά ο Σπύρος Φρεμεντίτης. Ναι, και τώρα είδα ένα μήνυμα που μου έχει έρθει για τις ελλειπείς μετρήσεις που λέμε για το ρεύμα. Σπύρο, θα στα πω μόλις έρθουμε εκεί, γιατί τώρα πάλι τσαντίζομαι. Αφήστε με να τσαντιστώ με την ησυχία μου για τις μετρήσεις που δεν γίνονται. Πάμε στον τύπο της Θεσσαλονίκης. Ο Δήμος ρίχνει στη μάχη 10 νέα απορριμματοφόρα. Η προμήθειά τους έγινε από το πρόγραμμα Φιλόδημος 2 του Υπουργείου Εσωτερικών. Επιθεώρηση στο χώρο του αμαξοστασίου του Δήμου πραγματοποίησε χθες ο Δήμαρχος Κωνσταντίνος Ζέρβας. Αυτά με τις εφημερίδες. Αυτά, τελείωσε με τις εφημερίδες. Τελείωσα. Πάμε να ξεκινήσεις την κρίνια στο Σπύρο το Βρεμεντίτη, Περίμενα να σου πω τώρα. Λοιπόν, παιδιά, όλες αυτές τις ημέρες σας μιλάμε, συγγνώμη, περνάω μπροστά στη κυρία μου. Καλημέρα σας, Σπύρο. Καλημέρα. Όλες αυτές τις ημέρες μιλάμε, έχουμε ανοίξει το θέμα των ελέγχων που δεν γίνονται, των μετρήσεων που δεν γίνονται και λέμε: έχεις πει, κύριε κράτος, ότι θα επιδοτήσεις τους λογαριασμούς ρεύματος. Ναι. Θα τους επιδοτήσεις βάσει της κατανάλωσής μου. Άρα πρέπει να με έχεις μετρήσει. Μετράς? Όχι. Και δεν λέμε γενικά, δεν τα μηδενίζουμε, δεν μετράς καλά. Και προσέξτε το μήνυμα που έλαβε μία φίλη της εκπομπής που στέλνει το μήνυμα και λέει ότι Μάνο μου έστειλαν το εξής μήνυμα από τον πάροχό μου. Σας γνωρίζουμε ότι την 19 Ενάτου 22 πραγματοποιήθηκε μετάβαση τεχνικού υπαλλήλου του ΔΔΕ προκειμένου να καταγράψει τις ενδείξεις του μετρητή σας και το ακίνητο βρέθηκε κλειστό. Μου γράφει η φίλη ότι δεν υπάρχει τέτοια περίπτωση, ήταν μέσα οι κόρες μου κτλ. Αλλά το αφήνουμε αυτό. Προσέξτε, 19 Ενάτου περνάνε από εκεί. Μάλιστα. Λέει, επόμενη ημερομηνία καταμέτρησης 16 Πρώτου του 23. Μετά από 4 μήνες. Άρα δηλαδή 4 μήνες που έρχονται δεν θα σε έχω μετρήσει. Αυτούς τους μήνες πριν, που έχεις 4 μήνες, δεν σε έχω μετρήσει. Για 8 μήνες δεν υπάρχει μέτρηση. Μάλιστα. Έτσι. Φωνάζουμε συνέχεια, αλλά δεν ξέρω τι γίνεται με αυτό. Συγγνώμη, σας πήρα φαλάκι, αλλά δεν μπορούσα. Έπρεπε να το πω. Βγάλω από μέσα. Είναι πολύ μεγάλο το θέμα και νομίζω ότι πάνω σε αυτό το θέμα στηρίζεται και η απόδοση των επιδοτήσεων που λέει η κυβέρνηση. Και όταν δεν υπάρχουν μετρήσεις, επιδότηση δεν ξέρω πώς θα πάρουμε. Έτσι. Αυτό το θέμα. Λοιπόν, και πριν ξεκινήσει, Σπύρο μου, με συγχωρείς, να δώσουμε μια φορά την κάρτα επικοινωνίας για να μπορεί ο κόσμος να στέλνει τα μηνύματά του, τις καταγγελίες του, τις καλημέρες του και ό,τι εκείνος θέλει. Είμαστε στο Facebook ανοιχτή επικοινωνία, στο Instagram ανοιχτή _ επικοινωνία. Στείλτε μας και ένα mail ανοιχτή _ επικοινωνία @tvopen.gr, παρακαλώ πολύ. Έχεις να μας πεις πάρα πολλά πράγματα. Καταρχάς, έχεις ημερομηνίες για τις συντάξεις, που είναι πολύ πολύ σημαντικό. Λοιπόν, να πούμε ότι καταρχάς την επόμενη εβδομάδα πληρώνονται οι συντάξεις. Ουσιαστικά από Τρίτη ξεκινάμε, αλλά θυμίζω ότι μία μέρα νωρίτερα, δηλαδή από Δευτέρα βράδυ, θα δουν οι συνταξιούχοι, οι πρώτοι συνταξιούχοι,
στους λογαριασμούς να πιστώνουν τις συντάξεις. Μιλάμε για όσους προέρχονται από τον χώρο των ελευθεροεπαγγελματιών, δηλαδή από τον ΟΑΕ, τον ΟΓΑ, τον ΝΑΤ, τα μέσα μαζικής ενημέρωσης, τη ΔΕΗ. Όλοι αυτοί οι ελεύθεροι επαγγελματίες, οι δικηγόροι, οι μηχανικοί, οι γιατροί θα πληρωθούν από Δευτέρα βράδυ, τυπικά, ουσιαστικά, επίσημα 27 του μηνός, ημέρα Τρίτη. Την αμέσως επόμενη μέρα, θυμίζω Τετάρτη, αλλά επαναλαμβάνω, από Τρίτη βράδυ, από 27 του μηνός το βράδυ, θα βλέπουν στους λογαριασμούς τα χρήματα, θα πιστωθούν στους λογαριασμούς τα χρήματα. Είναι οι πρώην μισθωτοί, είτε του δημοσίου είτε του ιδιωτικού τομέα, είτε των τραπεζών και του ΟΤΕ, όπως βλέπουν οι φίλοι μας στους δέκτες τους, που το ΆΜΚΑ λύγει σε μονό αριθμό. Και αμέσως επόμενη μέρα, στις 29 του μηνός, πληρώνονται οι υπόλοιποι με τον ριζικό αριθμό. Με έχει ρωτήσει, νομίζω. Αδικία. Ναι, αδικία. Αδικία εδώ. Γιατί πληρώνονται πρώτη μονή και όχι η ζυγή, ή ένα αλλάξει τέλος πάντων να γίνει. Εν τω μεταξύ, το 0 προηγείται του 1. Εννοείται. Άρα θα... όχι, δεν εννοείται. Λάθος, συγγνώμη. Δέστο, σε παρακαλώ. Εσύ δεν αντιδράς εδώ, δεν αντιδράς από την αδικία. Αφήνω τους συνταξιούχους να λένε μεταξύ τους. Παιδιά, τα ξέρουν οι συνταξιούχοι. Δηλαδή, γιατί προηγείται το 0 και γιατί όχι τώρα πρωί Παρασκευιάτικο. Σε αυτή την αδικία δεν αντιδράς. Το 0 προηγείται του 1. Όχι, είναι στο τέλος. Είναι μπαλαντέρ. Αλήθεια. Τζόκερ, πες παντού. Λοιπόν, το δεύτερο μεγάλο θέμα που νομίζω έχει ενδιαφέρον είναι το Ταμείο Επικουρικής Ασφάλισης. Το νέο ταμείο, το ΤΕΚΑ, που δημιουργήθηκε και στο οποίο εντάσσονται προαιρετικά των 35 ετών και άνω, αλλά υποχρεωτικά των 35 ετών και κάτω. Λες τον ατομικό κουμπαρά για να καταλαβαίνουμε. Κάντε μας απλά για να καταλάβουμε τι είναι αυτό. Το Ταμείο Επικουρικής Ασφάλισης είναι ατομικό κουμπαρά, το λέμε για να καταλάβει ο κόσμος ότι πλέον λειτουργεί προκειμένου να μπορέσει κάποιος να κεφαλοποιήσει τα χρήματα τα οποία έδωσε. Και πώς θα τα κεφαλοποιήσει? Επενδύοντάς τα, όχι ο ίδιος, το επικουρικό ταμείο που θα ανήκει, το ΤΕΚΑ δηλαδή, το Ταμείο Επικουρικής Κεφαλοποιητικής Ασφάλισης, να επενδύσει τις εισφορές του. Και πώς γίνεται αυτό, Σπύρο? Πώς γίνεται η εισφορά? Η διαδικασία, πώς γίνεται, δηλαδή πώς παρακολουθεί κάποιος? Εδώ θα σας δείξουμε με τις κάρτες αυτές πώς κάποιος παρακολουθεί το τι έχει πληρώσει και το πώς αυτό επενδύεται και αν έχει μια απόδοση. Μπαίνει καταρχάς στην ιστοσελίδα του ΤΕΚΑ, myteca.gov.gr, με κωδικούς τάξης. Επαναλαμβάνω, αφορά αυτούς που είναι εγγεγραμμένοι από 1η Πρώτου του 2022, τους νέους εργαζόμενους, που σήμερα είναι τουλάχιστον έως 35 ετών. Προαιρετικά οι υπόλοιποι. Οι υπόλοιποι είμαστε ούτως ή άλλως, ανάλογα με τις ειδικότητές μας και τις δουλειές μας, στα επικουρικά μας ταμεία. Στο ΕΦΚΑ επικουρικό, όπου ανοίγουμε ο καθένας. Μπαίνουμε λοιπόν με κωδικούς τάξης. Βλέπετε, κάνουμε τις επιβεβαιώσεις με τον ΆΜΚΑ που μας ζητάει σε δεύτερο επίπεδο η πλατφόρμα ηλεκτρονική. Ναι. Και κάνοντας είσοδο στην πλατφόρμα, αν μπορούμε να πάμε παρακάτω, τι βλέπουμε εδώ? Λέει, μας καλωσορίζει λοιπόν, καλώς ήρθατε στον ατομικό σας λογαριασμό. Καλώς σε βρήκαμε. Καλώς σε βρήκαμε. Βλέπετε τις αποταμιεύσεις, τις εισφορές που έχετε καταβάλει. Εδώ ο φίλος μας έχει καταβάλει, γιατί είναι το παράδειγμα, 168 ευρώ εισφορές. Μην το τρέχεις λίγο αν έχεις την καλοσύνη. Ωραία, εισφορές που έχετε καταβάλει, εισφορές που έχει καταβάλει ο εργοδότης. Επειδή εδώ σε αυτή την περίπτωση τι έχουμε? Στην αρχή θα μπουν μόνο και έχουν ενταχθεί μόνο οι ελεύθεροι επαγγελματίες. Δεν υπάρχει εργοδότης. Εργοδότης είσαι μόνος σου για τον εαυτό σου. Σταδιακά θα μπουν, μέχρι προς το τέλος του χρόνου θα μπουν οι μισθωτοί. Εδώ λοιπόν βλέπει τις εισφορές που έχει καταβάλει ο ίδιος, τις εισφορές αν ήταν μισθωτός που έχει καταβάλει ο εργοδότης. Βλέπει επίσης τις αποδόσεις. Είναι εισφορές που έχεις καταβάλει σε μια συγκεκριμένη χρονική περίοδο ή είναι στον εργασιακό σου βίο? Κάθε μήνα. Στο μήνα είναι τώρα αυτά. Άρα. Ξέρει, εδώ κάθε απλά εδώ είναι μαζεμένο όλο τους ώστε να μπορεί να το ελέγχει. Ναι, 168 ευρώ δεν είναι αυτό? Που έχει καταβάλει. Βλέπει τις εισφορές που έχει καταβάλει ο εργοδότης, βλέπει το κόστος διαχείρισης. Θυμίζω για τον πρώτο χρόνο διαχείρισης, για τον πρώτο χρόνο λειτουργίας του ΤΕΚΑ, δεν θα έχουμε κόστος διαχείρισης. Μετά σου παίρνει προμήθεια ότι σου κάνω τη δουλίτσα, πες. Ακριβώς. Και βλέπει ένα γράφημα. Το γράφημα λοιπόν εδώ βλέπει πώς έχουν αποδώσει οι επενδύσεις που έχουν, τα χρήματα πώς έχουν. Πού τα επενδύει οπουδήποτε. Σε κεφάλαια, σε ομόλογα, οτιδήποτε χρηματιστηριακό θα μπορούσε να επενδύσει. Να επενδυθεί ένα ποσό ενός ασφαλιστικού ταμείου. Τέλεια. Δεν ξέρω αν μπορούμε να πάμε στην επόμενη κάρτα. Ωραία. Εδώ τι βλέπεις? Βλέπεις πιο αναλυτικά ανά μήνα τι χρήματα έχεις πληρώσει, τις εισφορές που έχεις καταβάλει. Πάλι εδώ βλέπεις τα στοιχεία που είναι η προσωπική σου καρτέλα. Αν μπορούμε να προχωρήσουμε στην επόμενη κάρτα. Αντίστοιχα εδώ πέρα το ίδιο βλέπεις. Είναι οι κάρτες με τις ανά μήνα. Και δεν πού βλέπεις καλά αυτά. Στον κουμπαρά πότε φτάνεις για να δεις τι έχεις μέσα, ρε Σπύρο?
Τι εννοείς πότε φτάνεις? Σε τι ηλικία θα τον σπάσει τον κουμπαρά? Ναι, σε τι ηλικία θα τον σπάσει, λογικά? Πότε μπορώ να το σπάσω? Μπορώ στον άλλο μήνα του χρόνου να πω τέλος? Ο κουμπαράς σπάει όταν συνταξιοδοτούμε. Και όπως γνωρίζουμε πάρα πολύ καλά, βεβαίως, συνταξιοδοτούμαστε στα 62 μας έτη με 40 χρόνια εργασίας ή στα 67, δηλαδή όλα αυτά τα νέα παιδιά θα συνταξιοδοτούν αν δεν αλλάξει το σύστημα με βάση την βιωσιμότητα και το προσδόκιμο ζωής. Θα συνταξιοδοτούμε στα 62 μας χρόνια με 40 χρόνια εργασίας ή στα 67 με οπωσδήποτε 15 χρόνια και ό,τι άλλο έχουμε σχηματίσει. Τότε θα σπάσουμε τον κουμπαρά μας και θα δούμε τις επενδύσεις αυτές. Αυτό μπαίνει εφάπαξ με το παίρνεις όταν συνταξιοδοτηθείς, το παίρνεις ως ή προστίθεσαι σύνταξή σου? Το επικουρικό έρχεται σαν μια δεύτερη σύνταξη δίπλα στην κύρια σύνταξη του ασφαλισμένου. Άρα λοιπόν όσοι μας παρακολουθούν γνωρίζουν ότι το επικουρικό αυτό θα είναι ο τρόπος που σήμερα λαμβάνουν το επικουρικό οι συνταξιούχοι μας, η κύρια σύνταξη και επίσης ένα ποσό το οποίο θα είναι. Έχω πολλές απορίες αυτό να ξέρετε. Δεν μου αρέσει που δεν μπορείς κάποια στιγμή μετά να το πάρεις πρόωρα, γιατί μπορεί εγώ σε 10 χρόνια να θέλω να το πάρω. Γιατί δεν ξέρω τι θα μου τύχει αργότερα και μπορεί να θέλω να το πάρω. Καλά, κάτσε να δούμε αν μπορείς βέβαια. Σπάς τον κουμπάρα. Κουμπαράς δικός σου θα είναι. Αυτό λέω. Υπάρχει συνήθως όπως σε ένα τραπεζικό προϊόν, ρε παιδί μου, επενδύσεων. Το σπάσεις με κάποια ρήτρα, με κάποιο πέναλτι. Έτσι δεν είναι? Εδώ και δεν μπορείς με κάποιο πέναλτι να το σπάσεις και να πεις: παιδιά, δεν θέλω την απόδοση που θα μου δώσει μετά από 20 χρόνια, δώστε μου τα λεφτά μου να φύγω. Έτσι. Όχι, δεν έχει αυτό το χαρακτήρα. Σας ευνηδίασα. Δεν με ευνηδίασα. Μας δημιουργείς έτσι απορίες πρωί-πρωί. Μάλιστα. Το επικουρικό δεν έχει τα χαρακτηριστικά όπως καταλαβαίνουμε. Εντάξει, έχεις δίκιο, αλλά επειδή μιλάμε για επενδυτικό προγράμμα. Ναι, αλλά είναι επενδυτικό προϊόν. Ιδιωτικής εταιρείας. Ακούω και ο Χατζηδάκης λες. Όλη η προσπάθεια γίνεται να δημιουργηθεί ένα βιώσιμο επικουρικό σύστημα. Υπάρχουν μεγάλες διαφωνίες αν αυτό είναι βιώσιμο ή δεν είναι. Διότι απουσιάζει το κράτος από αυτή την ιστορία, να θυμίσω. Είναι μόνο οι εισφορές οι δικές σου. Άρα, και επίσης παίζονται αυτές οι εισφορές, μπαίνουν σε επενδυτικά προγράμματα. Γι' αυτό λέω, δεν είναι. Εδώ δεν θα μπορούσα να απαντήσω τι θα γίνει μετά από 15, 20, 30, 40 Μέχρι να απαντήσετε σε ένα αυτοκίνητο. Μετά από 40. Ναι, παρακαλώ. Είδες πως το διέκοψα. Αυτοκίνητο. Πάμε να το δώσουμε. Τον τεμάξεις. Είναι φυσικά το νέο Peugeot 208, η έκδοση Like αξίας 18.000 ευρώ. Ένα φοβερό αυτοκίνητο 1.200 κυβικών. Μην ξεχνάτε ότι είναι μια πολύ μεγάλη ευκαιρία για να το διεκδικήσετε. Ένα πολύ οικονομικό αυτοκίνητο. Αλλά τα δώρα μας δεν τελειώνουν εδώ, όμως μπορείτε να το διεκδικήσετε τηλεφωνώντας στο 14999, αφήνοντας το ονοματεπώνυμό σας ή στέλνοντας ένα μήνυμα γράφοντας Open και ενώ ονοματεπώνυμο ξανά αποστολή στο 14999. Επιστρέφουμε πολύ γρήγορα. Έλα, καλημέρα. Καλημέρα. Πώς είστε? Πολλές χαρές βλέπω σήμερα. Τι τώρα με βλέπεις? Και εσύ εδώ. Και εσύ εδώ σήμερα. Σαν την Μπάστα Φλόρα. Αστέλιο, γύρισες. Τώρα με είδες. Έλα, Χριστέ και Παναγία. Σταμάτα ρε παιδί μου, σταμάτα. Να δώσουμε τους τρόπους επικοινωνίας μας. Βέβαια. Πάμε να δούμε την καρτούλα μας. Στο Facebook είμαστε ανοιχτή επικοινωνία. Στο Instagram ανοιχτή _Παύλα επικοινωνία. Φεύγεις. Ανοιχτή _Παύλα επικοινωνία. Το mail της εκπομπής τα βλέπουν όλα. Ένα προς ένα. Ο Σπύρος Φρεμεντίτης και ο Μάνος Διφλής, τους βλέπετε εδώ τι απορίες έχουν. Ανοιχτή Παύλα επικοινωνία @tvopen.gr. Είμαστε εδώ για να απαντήσουμε σε όλα. Σε λίγο έχουμε συγκεντρώσει και κάποια από τα ερωτήματά σας και εδώ θα τα απαντήσουμε όλα με τον Σπύρο Φρεμεντίτη. Πάμε να ανοίξουμε ένα άλλο μεγάλο θέμα. Πολύ μεγάλο θέμα. Θα δούμε την Ελευθερία Σπυράκη, γιατί θα έχει λίγο την καλεσμένη της μαζί. Την κυρία Πινελόπη Διαμαντοπούλου, διότι είχαμε αρχές Σεπτεμβρίου. Καλημέρα, Ελευθερία μου. Είχαμε αρχές Σεπτεμβρίου ένα τροχαίο δυστύχημα, θα το πω, γιατί ο άνθρωπος κατέληξε. Είχαμε μια παράσυρση πεζού και εγκατάλειψη. Δώσε μας το ρεπορτάζ. 2 Σεπτεμβρίου λοιπόν, μεταξύ 10:30 το πρωί με 11, ο 86χρονος άνδρας ερχόταν από την Μεσογείο και έφτασε στο σημείο όπου βρισκόμαστε εμείς σήμερα, στη συμβολή των οδών Βενιζέλου και Περικλέους. Εκείνη λοιπόν τη στιγμή τι ακριβώς συνέβη? Εικάζεται, γιατί δεν υπάρχουν ακόμα στοιχεία, δεν έχει η τροχαία ακριβή στοιχεία για το από πού ήρθε η μηχανή. Εικάζεται λοιπόν ότι η μηχανή μάλλον ήρθε από την Βενιζέλου και πέτυχε τον άνθρωπο ακριβώς σε αυτό το σημείο όπου βρίσκομαι εγώ αυτή τη στιγμή και σας δίνει εικόνα ο Κώστας ο Παπαδάτος, με αποτέλεσμα να παρασύρει τον ηλικιωμένο άνδρα,
ο οποίος έπεσε εδώ, σε αυτό το σημείο που βλέπετε, τραυματισμένος. Στη συνέχεια τι ακριβώς έγινε? Δεν ήθελα να διακόψω την περιγραφή σου. Να πούμε ότι από το σημείο στο οποίο έγινε η παράσυρση, φαίνεται ότι ο μοτοσυκλετιστής έχει stop. Και αν μπορούμε να γυρίσουμε να δούμε stop. Έχει ένα stop. Απλώς για να καταλάβουμε. Πίσω από το απαγορευτικό. Ακριβώς. Μας το δείχνει μια χαρά ο Κώστας ο Παπαδάτος. Πίσω από το απαγορευτικό μπορείτε να διακρίνετε ναι, ότι είναι stop. Είναι stop. Παρόλα αυτά, παρασύρει τον άνθρωπο και σηκώνεται και φεύγει, Μάνο και Χρύσα. Και τον αφήνει στη μέση του δρόμου. Να το, σε ευχαριστούμε. Τι γίνεται τώρα, μετά από. Λοιπόν, μετά από αυτό, βλέπει μία γυναίκα, τον ηλικιωμένο άνδρα, να βρίσκεται κάτω στο οδόστρωμα. Είναι εκείνη λοιπόν η μοναδική, και θα το πω και θα το τονίσω, η μοναδική η οποία ενδιαφέρθηκε για τον ηλικιωμένο και τον μετέφερε στο νοσοκομείο. Λοιπόν, κυρία Διαμαντοπούλου, έχετε ξεκινήσει έναν αγώνα. Ψάχνετε στοιχεία και ψάχνετε ανθρώπους οι οποίοι βρίσκονταν στο σημείο εκείνη τη στιγμή και θέλετε να σας βοηθήσουν για να διαλευκανθούν τα ακριβή αίτια και συγκεκριμένα οι συνθήκες κάτω από τις οποίες ο πατέρας σας παρασύρθηκε και να βρεθεί ο εγκληματίας, να τα λέμε όλα, ελευθερία μου, να βρεθεί ο εγκληματίας ο οποίος παράτησε έναν άνθρωπο στο δρόμο. Θέλω να δείτε ένα χαρτί. Ναι. Αυτό το χαρτί λοιπόν η κυρία Διαμαντοπούλου κάθε μέρα βρίσκεται στο σημείο και κολλάει αυτά τα χαρτιά ή τα αφήνει πάνω στα αυτοκίνητα, διότι όπως σας είπα εδώ και αρκετές ημέρες ψάχνει στοιχεία και ευχόμαστε όλοι να τα βρείτε κιόλας προς δικαίωση και της ψυχής του πατέρα σας. Καλημέρα σας κυρία Διαμαντοπούλου, καλημέρα σας. Τι γίνεται μέχρι αυτή την ώρα που μιλάμε? Λοιπόν, τον πατέρα μου μετέφερε γυναίκα στο σπίτι, διερχόμενη οδηγός. Στο σπίτι, όχι στο νοσοκομείο, μας συγχωρείτε. Στο σπίτι το μετέφερε. Εμείς δεν ήμασταν στο σπίτι, απουσιάζαμε. Η οδηγός είπε στον οδηγό της μηχανής να την ακολουθήσει, δεν την ακολούθησε και εξαφανίστηκε. Προφανώς επειδή δεν μπορούσε να μεταφέρει τον πατέρα μου πάνω στη μηχανή του, τον πήρε ο οδηγός με το αυτοκίνητο. Δεν καλέσανε τροχέα ούτε ΕΚΑΒ επιτόπου. Τον άφησαν λοιπόν σε ένα κατάστημα που βρίσκεται από κάτω στην πολυκατοικία που μένουμε. Ο καταστηματάρχης μας ειδοποίησε στα κινητά μας τηλέφωνα, εμένα και τον αδερφό μου. Εγώ βρισκόμουν στη Θεσσαλονίκη εκείνη την ημέρα και επέστρεφα το ίδιο βράδυ. Ο αδερφός μου έφτασε στο σπίτι μας μετά από μισή ώρα περίπου, αφού πήρε το τηλεφώνημα. Και μετά, επειδή πονούσε ο πατέρας μας στην κνήμη και στον αγκώνα, δεν είχε βέβαια ενδείξει ότι είχε χτυπηθεί στο κεφάλι. Μεταφέρθηκε από το ΕΚΑΒ στο ΚΑΤ. Ναι. Εκεί γίνανε ακτινογραφίες και εξετάσεις. Οι γιατροί από τις 12 από τις 1 μέχρι τις 7 ήταν έτοιμοι να τον διώξουν με κάτι ναρθικάκια. Αλλά στις 7 καθώς γέρνει αποκοιμιέται ο άνθρωπος και δεν ξυπνάει ποτέ γιατί είχε εγκεφαλικό αιμορραγία θανατηφόρο. Τώρα αυτό που περιγράφεται είναι αυτό που λέμε στην καθημερινότητά μας. Είναι όλο λάθος. Είναι όλο λάθος από την αρχή του. Το ξέρω. Ξεκινάει από την εγκατάλειψη του ανθρώπου, του πατέρα σας. Φτάνουμε στο ότι κανένας δεν σκέφτεται. Δεν καλέσαν το ΕΚΑΒ. Έτσι, δεν κάλεσε κανένας το ΕΚΑΒ. Και καταλήγουν, μας λέτε τώρα ότι στο ΚΑΤ του έβαλαν αρθικάκια και ήταν έτοιμοι να τον αφήσουν να φύγει τον άνθρωπο, χωρίς άλλη εξέταση. Δεν θα ρίξουμε την ευθύνη. Δεν ξέρω αν θα πρέπει να ρίξουμε την ευθύνη στους γιατρούς. Δεν ρίχνω. Ακούστε, κυρία Διαμαντοπούλου. Ο άνθρωπος μιλούσε. Κυρία Διαμαντοπούλου, εγώ δεν ρίχνω σε κανέναν ευθύνη. Λέω απλώς ότι όταν ένας άνθρωπος και δει ηλικιωμένος μπαίνει σε ένα νοσοκομείο, μετά από τροχαίο, ήθιστε να του γίνονται γενικές εξετάσεις και κυρίως του κεφάλι. Δεν ρίχνω ευθύνη. Λέω τι γίνεται. Αξονική του έκαναν αφού έπεσε σε κόμμα στην ουσία. Για να δουν ότι είχε το αιμάτωμα. Μάλιστα. Αλλά επειδή η νεκροψία έδειξε ότι ακόμα και το επόμενο λεπτό από τη στιγμή του ατυχήματος να βρισκόταν στο νοσοκομείο και να μπαινε χειρουργείο για τον εγκέφαλο, δεν σωζότανε. Δηλαδή ήταν τέτοιο το αιμάτωμα που δεν υπάρχει περίπτωση. Από εδώ και στο εξής, τι θα κάνετε, κυρία Διαμαντοπούλου? Κοιτάξτε να δείτε, αναζητούμε εγώ και ο αδερφός μου τη γυναίκα αυτή που μετέφερε τον πατέρα μας στο σπίτι, διότι η γυναίκα αυτή είδε ακριβώς πώς έχει γίνει το ατύχημα και γνωρίζει, τουλάχιστον μπορεί να περιγράψει, δεν ξέρω αν έχει συγκρατήσει και την πινακίδα της μηχανής, αλλά μπορεί να περιγράψει τον οδηγό σίγουρα. Αναζητούμε τους περίοικους εδώ γύρω που σίγουρα βγήκαν ή περπατούσαν πάνω στον δρόμο και είδαν τι έχει γίνει. Μας είπατε, δεν ξέρω αν μας ακούτε, κυρία Διαμαντοπούλου, μας είπατε πριν ότι ενώ εμείς βλέπουμε το χαρτί που μοιράζετε κάνοντας προσπάθεια, όπως λέτε, να βρείτε τη φωνιά του πατέρα σας, αλλά θέλω να ρωτήσω, έχετε ζητήσει τη βοήθεια
των περίκων ή κάποιου καταστήματος υπάρχουν κάποια κάμερα στην περιοχή? Γιατί η μηχανή είπατε ότι ακολούθησε το αυτοκίνητο. Έχουμε χτενίσει την περικλέωση. Την επόμενη μέρα που ο πατέρας μας είναι στο νοσοκομείο διασωληνωμένος, γιατί έμεινε διασωληνωμένος για 6 μέρες. Χτενίσαμε τον αδερφό μου την περικλέωση από τη βάση. Στο σημείο αυτό βρήκαμε έναν καθρέφτη μηχανής. Ρωτήσαμε τον κάτοικο στη μονοκατοικία απέναντι και μας είπε ότι την προηγούμενη μέρα άκουσε να γίνεται ένα τύχημα. Δεν βγήκε να δει. Ναι. Άρα δεν υπάρχει κάποιο κατάστημα ή οτιδήποτε άλλο με κάμερα? Χτυπάω πόρτες και τις κάμερες έχουμε ρωτήσει. Οι κάμερες όμως είναι στραμμένες στις πόρτες των καταστημάτων. Η αστυνομία δεν έχει κάνει κάποια ανακοίνωση. Έχει πάρει από εμάς έναν καθρέφτη σπασμένο μηχανής, που θα μπορούσε να έχει κάποια δακτυλικά επάνω. Έχει μελετήσει τις κάμερες. Όταν ρωτάω τους ανθρώπους, μου λένε πολλές φορές, πέρασε και η αστυνομία και με ρώτησε. Η αστυνομία ρωτάει. Αλλά οι άνθρωποι, από ό,τι φαίνεται, είτε δεν θέλουν να μπλεχτούν, μπορεί και να είδαν και να μην θέλουν να μπλεχτούν. Επίσης, οι άνθρωποι δεν γνώριζαν ότι ο άνθρωπος αυτός που τραυματίστηκε κατέληξε. Δεν το γνώριζαν. Μάλιστα. Ο λόγος λοιπόν που μοιράζω τα φυλάδια είναι πρώτον, για να μάθει ο κόσμος αυτός που πιθανώς είδε ότι αυτός ο άνθρωπος κατέληξε. Δεύτερον, ότι θα πρέπει να τους κινητοποιήσω συναισθηματικά, γιατί πολλοί άνθρωποι κοιτάνε τη βολή τους και δεν βγαίνουν να καταθέσουν, γιατί θα έχουν πλεξίματα. Θα τρέχουν να δίνουν καταθέσεις σε αστυνομίες, σε δικαστήρια. Να πούμε, κυρία Διαμαντοπούλου, ότι εμείς θα μείνουμε στο θέμα, θα το παρακολουθήσουμε το θέμα, γιατί εδώ οι εγκαταλείψεις είναι μία μάστιγα για την Ελλάδα, δυστυχώς, και ανοίγει και ένα άλλο θέμα, ότι το πώς αντιμετωπίζει και η δικαιοσύνη, πώς αντιμετωπίζονται ποινικά οι εγκαταλείψεις στην Ελλάδα, είναι ένα άλλο πολύ μεγάλο θέμα που είναι χάδι σε αυτούς τους εγκληματίες, οι ποινές. Κυρία Διαμαντοπούλου, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ελευθερία μου, να είστε καλά, θα σας ξαναδούμε αργότερα. Ευχαριστώ. Την καλημέρα μας. Και εμείς να πάμε στο άλλο μεγάλο θέμα. Να πάμε στην. Πάμε πίσω. Είναι φοβερό. Να πηγαίνεις να χάνεις έναν δικό σου άνθρωπο, να χάνεις τον πατέρα σου, ρε παιδί μου, με αυτόν τον τρόπο. Γιατί σκέφτησε κιόλας ότι θα μπορούσε να είχε σωθεί ο άνθρωπος αν τον είχε πάει κατευθείαν στο νοσοκομείο. Τι να πούμε, δικαίωση μόνο. Ας ελπίσουμε να βρεθεί αυτός ο άνθρωπος που τον παρέσυρε και το αφαίρεσε τη ζωή. Να πάμε να μεταφερθούμε στη Νέα Υόρκη. Εκεί βρίσκεται η απεσταλμένη του Open, Αλεξία Τασούλη, γιατί φυσικά σήμερα περιμένουμε. Αλεξία, καλημέρα. Καλημέρα, Αλεξία. Καλημέρα. Αναμένουμε την ομιλία του Πρωθυπουργού για να δούμε και τι θα απαντήσει στα όσα τρελά ακούσαμε τις προηγούμενες ημέρες και τις προηγούμενες ώρες από τον Ταγί Ερντογάν. Να πούμε και μια καλημέρα και στον κύριο Σταθακόπουλο, έτσι, που είναι κοντά μας, τον κύριο Δημήτρη Σταθακόπουλο, τον τουρκολόγο, νομικό. Καλημέρα σας, κύριε Σταθακόπουλε. Καλημέρα, αγαπητή, και στην κυρία Τασούλη. Πάμε να ακούσουμε λοιπόν τις εξελίξεις για να τις σχολιάσουμε. Έλα, Αλεξία μου. Λοιπόν, οι εξελίξεις είναι πράγματι σήμερα η μεγάλη μέρα. Αναμένουμε σε λίγες ώρες από τώρα ο Πρωθυπουργός να εκπονήσει την πολυαναμενόμενη ομιλία στην Γενική Συνέλευση του ΟΗΕ. Η ομιλία προβλέπεται να είναι γύρω στις 4 η ώρα Αμερικής. Και είναι μια ομιλία που, όπως καταλαβαίνετε, μετά από τα τρελά που είπε και η κυρία Χρύσα Φόσκολου, που ακούσαμε από τον Ταγί Ερντογάν τις προηγούμενες ημέρες από το βήμα της συνέλευσης του ΟΗΕ, η ομιλία του Πρωθυπουργού αναμένεται να έχει ιδιαίτερη βαρύτητα και σύμφωνα με πληροφορίες αναμένεται να εστιάσει πολύ περισσότερο στην Τουρκία από ό,τι είχε αρχικά προβλεφθεί. Ήδη μέχρι χθες το βράδυ ο Πρωθυπουργός έβαζε τις τελευταίες πινελιές στην ομιλία του. Ρωτήσαμε κυβερνητικούς αξιωματούχους αν θα δείξει κάποιους χάρτες, αν θα δείξει κάποια ντοκουμέντα. Η απάντηση που πήραμε είναι ότι ο σχεδιασμός είναι να είναι ισχυρές οι λέξεις, να μην χρειάζεται δηλαδή να δείξει κάποιες φωτογραφίες όπως έκανε ο Ταγί Ερντογάν, αλλά να είναι ισχυρές οι λέξεις, ισχυρές τα μηνύματα που θέλει να δώσει ο Πρωθυπουργός. Πρέπει να σας πω ότι εδώ στην Νέα Υόρκη όλες αυτές τις μέρες έχει γίνει ένα τεράστιο διπλωματικό μαραθώνιο, διπλωματικό sprint θα έλεγα, με πάρα πολλές επαφές. Χθες μάλιστα ο Πρωθυπουργός είχε συνάντηση και με τον Γενικό Γραμματέα του ΟΗΕ, τον Αντώνιο Γκουτιέρες. Τον ενημέρωσε για την τουρκική προκλητικότητα και τον ενημέρωσε επίσης για το στίγμα της ομιλίας που θα δώσει ο Έλληνας Πρωθυπουργός, διότι όπως καταλαβαίνετε ενδεχομένως να έχουμε αντιδράσεις στη συνέχεια από την τουρκική πλευρά που θα είναι ενοχλημένη από την ομιλία που θα εκπονήσει ο Πρωθυπουργός στον ΟΗΕ. Θέλησε λοιπόν ο κ. Μητσοτάκης να ενημερώσει τον κύριο Γκουτιέρες ότι ακριβώς θα καταγγείλει από το βήμα της συνέλευσης την τουρκική προκλητικότητα. Επίσης να σας πω ότι χθες το βράδυ, πριν από λίγο δηλαδή, έδωσε συνέντευξη στο CNN ο Πρωθυπουργός. Για άλλη μια φορά είπε ότι η Τουρκία εργαλειοποιεί το μεταναστευτικό. Θύμισε στον κόσμο, στους τηλεθεατές του CNN, ότι ήταν η Τουρκία που το Μάρτιο του 2020 άνοιξε τα σύνορα στον Εύρο και προκάλεσε όλη τη μεγάλη κρίση ανάμεσα στις διμερείς μας σχέσεις. Άρα από αυτή τη συνέντευξη, Αλεξία, παίρνουμε και μια γεύση του τι θα ακούσουμε και σήμερα.
Ναι, έδωσε νομίζω το πλαίσιο που θα κινηθεί σήμερα. Εστίασε περισσότερο στο μεταναστευτικό, διότι ακριβώς το μεταναστευτικό είναι στο οποίο έδωσε έμφαση και ο ίδιος ο Ταγίπ Ερντογάν στην ομιλία του στη Γενική Συνέλευση, κατηγορώντας το προφανές κατά συκοφάντηση να λέει ότι η Ελλάδα είναι στα εγκλήματα κατά της ανθρωπότητας. Fake news, λέει ο Πρωθυπουργός, fake news από την Άγκυρα. Εμείς έχουμε σώσει δεκάδες χιλιάδες μετανάστες και σεβόμαστε απόλυτα το διεθνές δίκαιο. Είναι η Τουρκία από την άλλη πλευρά που εργαλειοποιεί το μεταναστευτικό. Μάλιστα. Είχαμε και σειρά επαφών όχι μόνο του Πρωθυπουργού, αλλά και του Νίκου Δένδια με ομολόγους του. Είδαμε και τη συνάντηση χθες που είχε και με τη Βικτόρια Νουλάντ. Νομίζω, Χρύσα, αυτή ήταν η πιο σημαντική συνάντηση που είχε τις τελευταίες ώρες ο Νίκος Δένδιας. Πράγματι, η Βικτόρια Νούλαντ είναι υφυπουργός εξωτερικών των ΗΠΑ. Δεν είναι όμως μια τυχαία προσωπικότητα, είναι μια πολύ σημαντική αξιωματούχος, διότι το χαρτοφυλάκιό της είναι η Ανατολική Μεσόγειος. Επομένως, η συνάντηση που είχε ο Νίκος Δένδιας με τη Βικτόρια Νούλαντ αφορούσε ακριβώς όλες τις εξελίξεις στην Ανατολική Μεσόγειο. Και η Βικτόρια Νούλαντ είναι μια αξιωματούχος που είναι σε ανοιχτή γραμμή και με την Τουρκία. Επομένως, μεταφέρει και έχει εικόνα το τι ακριβώς σκέφτεται η τουρκική πλευρά. Ο Νίκος Δένδιας θα είναι παρόν στη Γενική Συνέλευση, θα παρακολουθήσει τον Πρωθυπουργό και δεν αποκλείεται, θέλω να σας πω, ο Πρωθυπουργός να έχει και κάποιο άσο στο μανίκι του, να έχουμε δηλαδή κάποια έκπληξη από το βήμα της Γενικής Συνέλευσης, να πει κάτι που δεν το περιμένουμε ή να πει κάτι που δεν το έχουμε ακούσει τις τελευταίες ώρες. Σε κάθε περίπτωση, στο περιθώριο σήμερα της Γενικής Συνέλευσης, πριν ξεκινήσει την ομιλία του, αναμένεται να έχει και σύντομες συναντήσεις και με άλλους αξιωματούχους που θα βρίσκονται εκείνη την ώρα στην αίθουσα της Γενικής Συνέλευσης. Για να πάμε τώρα και στον κύριο Σταδακόπουλο. Κύριε Σταδακόπουλε, εγώ αναρωτιέμαι αν με όλα αυτά που έχετε δει κι εσείς και όλα αυτά που μεταδίδει εδώ και 2 ημέρες από τη Νέα Υόρκη η Αλεξία Τασούλη, αν ο Ερντογάν πραγματικά έχει πείσει κάποιους από τη διεθνή κοινότητα για όλα αυτά που έχουν υποθεί κατά της Ελλάδας. Δεν τον πιστεύει κανένας. Το ρεπορτάζ και η ενημέρωση της κυρίας Τασούλη πάντοτε έτσι καταιγιστικό και την ακούμε πάντοτε με μεγάλη προσοχή για να βγάζουμε και εμείς τα συμπεράσματά μας, εφόσον έχουμε και σωστή ενημέρωση. Λοιπόν, κοιτάξτε, θεωρώ ότι υπάρχει ένα διφιές, έτσι, ένα διτό κοινό. Υπάρχει ένα κοινό που είναι μάλλον αδιάφορο και πράγματι θέλει να ενημερωθεί. Και το θέμα είναι από ποιους ενημερώνεται και πώς. Δηλαδή, αν ενημερώνεται από λομπίστες, τους οποίους χρησιμοποιεί επαμοιβή σαφώς η Άγκυρα, η άλλη πλευρά δηλαδή, και αν υπάρχουν αντικειμενικοί ακροατές, οι οποίοι πράγματι γνωρίζουν την κατάσταση, είναι ενημερωμένοι από μόνοι τους ή σε προηγούμενο χρόνο, και σε κάθε περίπτωση μπορούν να έχουν ορθή ερμηνεία από τους διπλωμάτες συμβούλους τους, να έχουν ορθή ερμηνεία των λεγόμενων της μιας και της άλλης πλευράς. Προσέξτε τώρα, η Ελλάδα μέχρι σήμερα, κάποιοι μπορούν να διαφωνούν, άλλοι συμφωνούμε, έχει επιλέξει να μην παρασυρθεί στο πεδίο μάχης διπλωματικής ή επί του πεδίου μάχης που θέλει η άλλη πλευρά, η Άγκυρα δηλαδή, να μας παρασύρει. Γνωρίζουμε από τα στρατηγήματα ήδη του αρχαίου Πολυένου ότι όταν σε παρασύρει ο αντίπαλός σου στο πεδίο μάχης του την ώρα και τη στιγμή και στο μέρος που θέλει αυτός, το πιθανότερο είναι να χάσεις. Άρα λοιπόν η Ελλάδα δεν τσιμπάει, να το πω έτσι απλά λαϊκά, στις προκλήσεις αυτές. Η επιλογή της Ελλάδος, το πού θα συγκρουστεί και αν θα συγκρουστεί διπλωματικά σε πρώτη φάση, και από εκεί και πέρα, αν ομιγέννητο χρειαστεί και ενόπλος με την Τουρκία, πρέπει να είναι δικιά μας επιλογή τη στιγμή και σε χρόνο και σε χώρο που θέλουμε εμείς. Προσέξτε όμως, ζητώ συγγνώμη που σας διακόπτω. Εδώ υπάρχει και μια ιδιαιτερότητα. Γιατί το επισημαίνει διαρκώς και η Αλεξία Τασούλη και το βλέπουμε κι εμείς. Ότι ο Ερντογάν πήγε στη Νέα Υόρκη και γυρίζει με άδεια χέρια. Άρα θεωρώ, δεν ξέρω, δική μου εκτίμηση είναι, φαντάζομαι και όλων μας, ότι θα επιστρέψει και θα προσπαθήσει να καλύψει αυτό το επικοινωνιακό κενό, ίσως ανεβάζοντας τους τόνους. Σωστή. Βεβαίως, σωστή παρατήρηση. Και σε επίρρωση σε αυτό που λέτε, ο ΙΕ είναι ένα διεθνές τερέν διπλωματικών μαχών και παρουσιάσεων. Σε κάθε περίπτωση, λοιπόν, έχει κάνει αυτή την επιλογή να κάνει αυτή την παρουσίαση ο πρόεδρος Ερντογάν. Δεν σημαίνει ότι έχει και δίκιο εφόσον τα παρουσιάζει έτσι. Μια υποκειμενική επιλογή του ήταν. Σωστό. Είπαμε το κοινό που ακούει αυτή Βλέπουμε μια άλλη στάση όμως, κύριε Σταδακόπουλε, γιατί από τη μια είδαμε βέβαια ότι εκείνος δεν μπορούσε να μιλήσει στον Κογκρέσιο όπως ο Πρωθυπουργός, μίλησε τώρα στον ΟΗΕ. Αλλά βλέπουμε ότι φωτογραφιζόταν στο Central Park όπως όλοι οι άλλοι ηγέτες. Βλέπουμε να δίνει συνεντεύξεις στα αμερικανικά κανάλια. Αυτό είναι ένα επικοινωνιακό ανθρώπινο πρόσωπο που προσπαθούν να δείξουν όλοι. Δηλαδή, το κάναν όλοι. Το έκανε και ο πρόεδρος Ερντογάν. Η Ελλάδα έχει επιλέξει να αντιμετωπίσει
τις προκλήσεις αυτές της Τουρκίας σε ένα διεθνές επίπεδο και πράγματι η γλώσσα, από ό,τι ακούμε, της απάντησής μας θα είναι σκληρή και έτσι πρέπει στην προκειμένη περίπτωση, γιατί ακούει το διεθνές κοινό και όχι μόνο η Τουρκία, σε αυτά που λέμε μεταξύ μας εδώ τοπικά. Άρα λοιπόν το διεθνές κοινό πρέπει να ακούσει ότι η Ελλάδα με ένταση και με τεκμηρίωση αντικρούει όλα αυτά τα οποία λέει η Τουρκία. Επομένως εκεί δεν παρασυρώμαστε στο στρατήγημα που θέλει να κάνει η Τουρκία, να μας παρασύρει στο πεδίο της, αλλά είμαστε ένα διεθνές πεδίο, το οποίο είναι ένα πεδίο δόξης λαμπρό για μας να αναδείξουμε ακριβώς τους δικούς μας ισχυρισμούς και τους έολους ισχυρισμούς της Τουρκίας. Σε αυτό που είπατε, έχετε δίκιο, ότι μόλις γυρίσει πίσω ο πρόεδρος Ερντογάν θα έχει μια άλλη γλώσσα. Εκεί πέρα δεν μίλησε πάση δυνάμει, δηλαδή δεν μίλησε για θέματα αποστρατιωτικοποίησης, δεν μίλησε για θέματα τα οποία θα ξένιζαν απολύτως στους διπλωμάτες που βρίσκονται εκεί στον ΟΗΕ, στο Διεθνές Ακροατήριο δηλαδή. Όμως εδώ όταν θα έρθει και για την εσωτερική κατανάλωση, και να ακούσουμε και εμείς, αλλά και ο κόσμος που ενδιαφέρεται για τις Ανατολικές Μεσογείου, πάλι θα χρησιμοποιήσει την άλλη γλώσσα. Και βεβαίως όλο αυτό, πολύ σωστά το είπατε, θα ανεβάσει πάλι τους τόνους, αναμενόμενο για όσους ασχολούμαστε και το σχολιάζουμε εδώ και πολλούς μήνες, ήδη από το καλοκαίρι αναμενόμενο. Νομίζουμε ότι εξελίσσεται αναμενόμενα. Η Ελλάδα δεν πρέπει να παρασυρθεί στο δικό του πεδίο, στο χρόνο και στον τρόπο που αυτός επιλέγει. Η διεθνοποίηση του γεγονότος προσπαθεί να κάνει αυτός, θεωρώ ότι είναι αιώλη. Η δικιά μας διεθνοποίηση, όπως το παρουσιάζουμε, μπορεί να γίνει καλύτερη. Άρα εδώ πρέπει να μείνουμε, κύριε Σταθακόπουλε, και να ρωτήσουμε και την Αλεξία. Αυτή τη διεθνοποίηση φαίνεται εκεί, γιατί εσύ είσαι στην καρδιά των εξελίξεων και έχεις και την αίσθηση του τι γίνεται. Θέλω να πω, η διεθνοποίηση που επιδιώκουμε επιτυγχάνεται. Ακούς αντιδράσεις από εκεί, κάτι άλλο? Λοιπόν, συμφωνώ με τον κύριο Σταθακόπουλο, που και καλά κάνει ο κύριο Σταθακόπουλο και εστιάζει την επόμενη μέρα, όταν δηλαδή ο Ταγίπ Ερντογάν θα νιώσει ότι επικοινωνιακά και ουσιαστικά έχει χάσει. Ναι. Θέλω να πω εδώ ότι τις τελευταίες ημέρες ο Ταγίπ Ερντογάν δεν έχει κάτσει με τα χέρια σταυρωμένα. Είναι και κύριος πάρα πολύ κινητικός, είναι και εκείνος πολύ δραστήριος, έχει κάνει πάρα πολλές επαφές, έχει δει πολλούς ηγέτες, έχει δει ομολόγους του. Θέλω να πω ότι είναι ένας αξιωματούχος, ο πρόεδρος της Τουρκίας, ο οποίος και εκείνος καταλαβαίνει πώς παίζει το παιχνίδι. Γι' αυτό ρωταοποιήθηκαν έναν. Ναι. Ρώτησε κυβερνητικούς αξιωματούχους από την ελληνική πλευρά, που ήταν μέσα στις συνομιλίες, ήταν μέσα στις συνομιλίες της συνέλευσης του ΟΗΕ. Μου είπανε ότι οι ξένοι ηγέτες αντιλαμβάνονται πόσο απομονωμένος είναι διεθνώς πλέον και διπλωματικά ο Ταγίπ Ερντογάν. Όταν δηλαδή είναι ένας Ταγίπ Ερντογάν που δείχνει την οργή του, όταν είναι ένας Ταγίπ Ερντογάν ο οποίος δεν πηγαίνει με το βάση του διεθνούς δικαίου, ό,τι επαφές και να κάνει, όσες συνομιλίες και να κάνει με τους ξένους ηγέτες, τον είδαμε με τον Σόλτς, τον είδαμε με τον Ισραηλινό Πρωθυπουργό, εάν εκείνος δεν συμμορφώνεται με το διεθνές δίκαιο και όταν έρχεται η ελληνική πλευρά και κάνει αντίστοιχες επαφές με τον Γερμανό Καγκελάριο, με τον Ισραηλινό Πρωθυπουργό και το δικό μας το αφήγημα, η δική μας ρητορική είναι πιο λογική, είναι στη βάση του διεθνούς δικαίου, είναι επόμενο και λογικό οι ξένοι ηγέτες να συμφωνήσουν με την ελληνική πλευρά. Συμφωνώ απόλυτα με τον κύριο Σταθακόπουλο, η επόμενη μέρα είναι δύσκολη. Δηλαδή, όταν επιστρέψει ο Ταγίπ Ερντογάν στη χώρα του, όταν δει ότι δεν πήγε αυτά που ήθελε, ότι δεν κατάφερε να έχει ένα διπλωματικό, ένα τέτα-τέτ με τον Αμερικανό πρόεδρο, πώς θα αντιδράσει? Θα αντιδράσει επί του πεδίου, θα αντιδράσει πάλι με μια Μην ξεχνάμε το Roots Race, πριν ρωτήσει Χρύσα μου, μην ξεχνάμε και το Roots Race. Έτσι, δηλαδή το κρατάμε ως στοιχείο μπαλαντέρ για την αύξηση της έντασης του Ερντογάν. Ναι, το Roots Race βρίσκεται στην περιοχή. Έχουμε την Ναύτεξ που θα κρατήσει καιρό η Ναύτεξ και δεν είναι καθόλου ασύνδετη η Ναύτεξ που θα κρατήσει μέχρι τον Νοέμβριο με τις συνομιλίες που γίνονται στο Κογκρέσο και την επικείμενη ψηφοφορία για τα F-16. Διότι φαίνεται ότι ο Ταγίπ Ερντογάν, παρά τους κομπόδες λόγους ότι έχει πάρει μαζί του τους ρεπουμπλικανούς βουλευτές οι οποίοι τάσσονται υπέρ της πώλησης των όπλων των F-16, αυτό φαίνεται ότι δεν συμβαίνει, διότι ο ρεπουμπλικανός βουλευτής, ο Γκάς Μπιλιράκης, διέψευσε ότι η δικιά του ομάδα οι ρεπουμπλικανοί συμφωνούν με την αναβάθμιση και την πώληση των F-16 στην Τουρκία. Επομένως, το έλεγα, είναι ένα πάζλ σύνθετο, είναι ένα πάζλ από πολλά κομμάτια, που στην πορεία θα δούμε πώς θα εξελιχθούν. Το Roots Race δηλαδή μπορεί να συνδέεται και το τι θα κάνει το Roots Race στην Ανατολική Μεσόγειο με το πώς θα εξελιχθούν τα πράγματα στο Κογκρέσο. Λογικό. Αλεξία μου, ο Έλληνας Πρωθυπουργός παραμένει ανοιχτός σε μια συζήτηση με τον Ρέτζεπ Ταγίπ Ερντογάν? Η απάντηση είναι ναι. Ο Πρωθυπουργός, παρά τα όσα έχουν γίνει, πάντα λέει ότι είμαι ανοιχτός στο διάβλο επικοινωνίας
είμαστε καταδικασμένοι να είμαστε γείτονες. Η γεωγραφία δεν αλλάζει. Πάντα θα έχουμε την Τουρκία απέναντι. Και πάντα νομίζω ότι όσο σκληρός και να είναι ο Κυριάκος Μητσοτάκης, θα μας πει και ο κ. Σταθακόπουλος που τον παρακολουθεί επίσης πολύ καλά, όσο σκληρά να είναι τα λόγια και όσο κατηγορηματικά να δίνουμε απαντήσεις στον Τούρκο πρόεδρο, πάντα ο Έλληνας πρωθυπουργός λέει ότι εμείς είμαστε εδώ, είμαστε ανοιχτοί στο διάλογο, θέλουμε συναντήσεις, θέλουμε διαβουλεύσεις, αρκεί όμως να υπάρχει ένας σεβασμός. Και αυτό είναι το διπλωματικό μας όπλο, Αλεξία μου, να προσθέσω εγώ. Σε ευχαριστούμε πάρα πολύ, Αλεξία μου, για την ανταπόκρισή σου. Κύριε Σταθακόπουλε, να συζητήσουμε, να μείνετε μαζί μας για να ανοίξουμε και το άλλο θέμα. Να πάμε στο Ιράν, να πάμε στη Δήμητρα Μανιαβού να μας δώσει τελευταίες εξελίξεις και να τα σχολιάσουμε μαζί. Έλα, Δήμητρα μου. Καλή σας ημέρα, Μάνο και Χρύσα. Καλημέρα και στους καλεσμένους μας. Το Ιράν φλέγεται λοιπόν για έκτη συνεχόμενη ημέρα, με την οργή να ξεχυλίζει μετά τον θάνατο της νεαρής Μάχσα Αμίνη, που πέθανε, όπως αναφέρουν αυτόπτες μάρτυρες, στα χέρια της αστυνομίας ηθών. Έχουν εξαπλωθεί οι διαδηλώσεις σε τουλάχιστον 30 πόλεις του Ιράν και έχουν πάρει τη μορφή γενικευμένης αντίδρασης και αντίστασης κατά του θεοκρατικού καθεστώτος. Είδαμε εικόνες με τους διαδηλωτές να πετάνε πέτρες και να ανάβουν φωτιές, να ορμούν πάνω στους άνδρες ασφαλείας και να βάζουν φωτιές σε αστυνομικά αυτοκίνητα και να καίνε πινακίδες με αφίσες του θρησκευτικού ηγέτη του Αλή, Χοσεϊνή Χαμενεή. Είναι η σπίθα στην ουσία και η αφορμή ο θάνατος της 22χρονης νεαρής, η οποία έκανε το λάθος να μην καλύψει πλήρως τα μαλλιά της με την μαντίλα, με την χιτζάμπ, έτσι όπως προστάζουν οι Ισλαμικοί κανονισμοί. Μία σπίθα λοιπόν, μία αφορμή για να ξεσπάσει αυτή η λαϊκή οργή. Γυναίκες κάθε ηλικίας καίνε στους δρόμους τις μαντήλες τους και κόβουν τα μαλλιά τους σε ένδειξη διαμαρτυρίας κατά της βίας κατά των γυναικών και κατά του αυταρχικού καθεστώτος, και είναι ενδεικτικό το γεγονός ότι συμμετέχουν και άνδρες σε αυτές τις βίες και αιματηρές, να πούμε, διαδηλώσεις, που μέχρι αυτήν την ώρα ο επίσημος απολογισμός, σύμφωνα και με την ΜΚΟ Iran Human Rights, έχει ανέλθει στους 31. Αμετανόητος εμφανίζεται, βέβαια, να πούμε, ο πρόεδρος του Ιράν, Ιμπραχήμ Ραϊσί, από το βήμα, από την έδρα του ΟΗΕ, έκανε δηλώσεις, είπε πως η Μαχσά Αμινή, η 22χρονη κοπέλα, δεν είχε σημάδια κακοποίησης. Είπε επίσης ότι υπάρχει ελευθερία έκφρασης στο Ιράν και πως οι σκηνές χάους από τις μαζικές διαδηλώσεις που πραγματοποιούνται τις τελευταίες ημέρες στο Ιράν είναι, όπως είπε, απαράδεκτες. Μάλιστα. Και κύριε Σταθακόπουλε, να έρθουμε να επιστρέψουμε σε εσάς, γιατί το ερώτημα είναι, οι διαδηλώσεις αυτές μπορούν να ρίξουν το καθεστώς? Είναι η ερώτηση και η απάντηση του 1 εκατομμυρίου, θα το έλεγα της χαριτολογώντας. Κοιτάξτε, έχουμε κάποια παραδείγματα, και όχι πολύ παλιά ιστορικά, του 10. Ήταν 17 Δεκέμβρη του 10, αν θυμόμαστε, στην Τινησία, με τον νεαρό τότε τον Μοχάμεντ Μποαζίζη, ένα μικροπολιτή, ο οποίος, επειδή του επευλήθη ένα πρόστιμο που πωλούσε τάχαμου χωρίς άδεια κάποια φρούτα, αυτοπριπολήθηκε, και αυτό δημιούργησε μια λυσίδα γεγονότων που τελικά έφερε αλλαγή καθεστώτος στην Τινησία και έφερε και την λεγόμενη τότε Αραβική Άνοιξη, που βεβαίως δεν ευόδωσε στις περισσότερες χώρες της Βόρειας Αφρικής, μέχρι την Ιεμένη που έφτασε, και στο Ιράν τότε είχαμε πάλι φασαρίες. Όμως έφερε ανατροπή στη Λιβύη, έφερε στην Συρία αυτό που ξέρουμε, στην Αίγυπτο, το Μουμπάρακ κτλ. Αυτές είναι οι εικόνες, κύριε Σταθακόπουλε. Αυτές που περιγράφετε είναι εικόνες από τότε, από την εξέγερση τότε. Είναι Δεκέμβρης του 10. Μπράβο, πολύ καλά. Πολύ ωραία που έχετε το ρεπορτάζ και το αρχείο. Έτσι. Λοιπόν, βλέπουμε λοιπόν ότι ξεκίνησε αυτό. Στην Τινησία που ξεκίνησε, όντως έφερε αλλαγή. Και σήμερα, μάλιστα, σύμφωνα με τα διεθνή στάνταρτς, θεωρείται δημοκρατική χώρα η Τινησία. Όμως σε άλλες χώρες, όπως την Ιεμένη, τελικά καταλήξαμε σε εμφύλιο και παρέμβαση. Εδώ αυτή έχει κοινά χαρακτηριστικά. Δηλαδή αυτή η εξέγερση έχει κοινά χαρακτηριστικά, θεωρείτε? Ναι, με την έννοια ότι έχουμε το φαινόμενο της πεταλούδας. Δηλαδή ότι ένα γεγονός από έναν απλό καθημερινό άνθρωπο δημιούργησε τέτοιου είδους ανατροπές, που όταν το έβλεπε αυτό ο Καντάφη ή το έβλεπε ο Άσαντ ή το έβλεπε ο Μουμπάρακ, δεν φανταζόντουσαν θα φτάσουν στις χώρες τους.
με μια λυσίδα ντόμινο καταστάσεων. Έφτασαν όμως. Σήμερα πάλι έχουμε ένα γεγονός ενός καθημερινού απλού κοριτσιού, το οποίο επειδή δεν φόρεσε, όχι δεν φόρεσε τελείως, προσέξτε, επειδή απλά δεν φόρεσε σωστά. Φόρεσε λάθος τα μαλλιά της. Ναι, και φαινόταν τάχα με τα μαλλιά της, η οποία βεβαίως αυτή είναι και κουρδικής καταγωγής και είναι πιο φιλελεύθερος όπως γνωρίζουμε και πιο αντάρτησες οι Κούρδισσες. Αντιλαμβανόμαστε λοιπόν ότι αυτή η γυναίκα, από τη στιγμή που πέθανε στα χέρια τους, αυτή ισχυρίζεται ότι πέθανε από ανακοπή, ενώ υπάρχουν ενδείξεις ότι. Ωστόσο, ο πατέρας της δήλωσε πως το κορίτσι ήταν τυλιγμένο σε ένα σεντόνι και το μόνο που πρόλαβε να δει είναι ότι είχε κάποιους μόλοπες πάνω της. Οπότε δεν ξέρουμε τι ακριβώς είναι. Και χωρίς να είμαστε παρόντες και να μπορούμε να δικάσουμε, ακούγοντας λοιπόν τη μία και την άλλη πλευρά, σε κάθε περίπτωση συνέβη ο θάνατος του κοριτσιού αυτού, με αφορμή, με αίτιο, αν θέλετε, το θέμα της μαντήλας, δηλαδή το πώς φοράς τη μαντήλα. Και εδώ πέρα γεννάται ένα θέμα στον δυτικό κόσμο, το οποίο θα το ακούσετε και από άλλους αναλυτές. Το δικαίωμα επιλογής. Ο δυτικός κόσμος έχει το δικαίωμα επιλογής. Δηλαδή, ο καθένας, αν θέλει να φοράει ή να μην φοράει, παραδείγματος χάρη, αν είναι μουσουλμάνος, τη μαντήλα του. Το θέμα είναι σε θεοκρατικά καθεστώτα. Έχεις αυτό το δικαίωμα? Από ό,τι φαίνεται, όχι. Από ό,τι φαίνεται, όχι, και αυτό το μεγάλο πρόβλημα είναι ο αγώνας για την κατάκτηση της επιλογής, όπως πολύ ωραία το λέτε, κύριε Σταθακόπουλε. Και σας ευχαριστούμε πάρα πολύ που έτσι ανοίξαμε αυτή τη συζήτηση. Δήμητρά μου, να είσαι καλά κι εσύ. Την καλημέρα μας. Καλή σας μέρα. Καλημέρα και από μένα. Να είστε καλά. Καλή Παρασκευή. Να είστε καλά. Παρασκευούλα. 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 Να πας μόνη στο Γιατί, όχι, δεν μπορώ να πάω. Σε Φρυδίες, πήγαινε γιατί είναι Παρασκευή. Να σου πει ότι έρχεται καλοκαίρι, γι' αυτό να τα ακούσει. Γεια σου, Κλέρια. Κλέρια μου, καλημέρα. Τι περιμένουμε σήμερα? Αν και σήμερα θα είναι άστατος ο καιρός και θα δούμε βροχές προς τα κεντρικά και νότια τμήματα. Από αύριο βελτιώνεται και ανεβαίνει και η θερμοκρασία. Άρα λοιπόν, κυρίως την Κυριακή, θα λέγαμε θα έχουμε πολύ καλές καιρικές συνθήκες. Ένα λεπτό, έχει τρελαθεί ο καιρός? Δεν μπορούμε να πούμε ότι έχει τρελαθεί. Αυτά τα κάνει το φθινόπωρο. Έχουμε δηλαδή αυτά τα σκαμπανεβάσματα, καιρικά σκαμπανεβάσματα. Και στη θερμοκρασία αλλά και σε ό,τι αφορά τα φαινόμενα. Πάμε να μας τα πεις αναλυτικά. Πάμε λοιπόν να τα δούμε αναλυτικά. Καλή σας ημέρα, κυρίες και κύριοι. Με άστατο καιρό θα κυλήσει και η σημερινή ημέρα στη χώρα μας, με βροχές και πρόσκαιρες τοπικές καταιγίδες, κυρίως προς τα κεντρικά, ανατολικά και νότια γεωγραφικά διαμερίσματα. Βλέπετε και στον χάρτη των βροχοπτώσεων ότι ένα βαρομετρικό χαμηλό αρχίζει πλέον και προσεγγίζει τη χώρα μας από τα νότια τμήματα της Ιταλίας. Μετατοπίζεται αυτό το σύστημα κακοκαιρίας προς τα ανατολικά και θα απασχολήσει κυρίως την περιοχή της Κρήτης και γενικότερα τα νότια θαλάσσια τμήματα. Ταυτόχρονα παραμένει η αστάθεια και προς τα ανατολικά βορειοανατολικά τμήματα, όπου και εκεί μια διαταραχή θα δώσει βροχές και πρόσκαιρες τοπικές καταιγίδες προς τα ανατολικά και βόρεια. Πάντως, μέσα στη νύχτα ο καιρός θα παρουσιάσει βελτίωση και έτσι λοιπόν το Σαββατοκύριακο θα επικρατήσουν γενικά ήπιες καιρικές συνθήκες και με τον υδράργυρο σε άνοδο. Πάμε όμως να δούμε αναλυτικά την εξέλιξη για τη σημερινή ημέρα. Βλέπετε ότι για σήμερα Παρασκευή 23 Σεπτεμβρίου προς τα κεντρικά, ανατολικά και νότια θα επικρατήσει άστατος καιρός με μπόρες και πρόσκαιρες τοπικές καταιγίδες. Τα φαινόμενα δείχνουν να είναι εντονότερα και περισσότερα προς τα ανατολικά υπηρετικά, το δυτικό Αιγαίο αλλά και τα νοτιότερα θαλάσσια τμήματα. Προς τα δυτικά βέβαια θα επικρατήσουν μεγάλα διαστήματα ηλιοφάνειας. Οι βορειάδες θα κυριαρχούν σε Ιόνιο και Αιγαίο με μέτριες και προς το Αιγαίο τοπικά ισχυρές εντάσεις. Ο υδράργυρος αργά το μεσημέρι θα προσεγγίσει σε αρκετές περιοχές τους 23 με 25 βαθμούς Κελσίου. Αρκετό το κρύο τώρα νωρίς το πρωί, με μονοψήφιες θερμοκρασίες προς την βόρεια υπηρετική χώρα. Πάμε να εστιάσουμε τώρα για την περιοχή της Αττικής, όπου για σήμερα Παρασκευή αναμένουμε κατά τόπους συννεφιές και δεν αποκλείεται εκεί προς το μεσημέρι απόγευμα να σημειωθούν και πρόσκαιρες τοπικές βροχές, κυρίως προς τα ανατολικά και βόρεια τμήματα του νομού. Οι άνεμοι σε Σαρονικό και νότιο Ευωικό θα πνέουν από βόρειες βορειοανατολικές διευθύνσεις με τοπικά μέτριες εντάσεις. Θα φτάνουν εντάσεις ακόμη και τα 5 μποφόρ, κυρίως στο νότιο Ευωικό, και ο υδράργυρος αργά το μεσημέρι θα προσεγγίσει στο κέντρο της πόλης και τους 23 βαθμούς Κελσίου. Ξεκινάμε περίπου από τους 15 με 17 τώρα νωρίς το πρωί. Μετατοπιζόμαστε και λίγο πιο βόρεια για να δούμε για την περιοχή της Θεσσαλονίκης. Και εδώ, όπως βλέπετε στους δέκτες σας, στα πιο νότια τμήματα, δηλαδή προς την περιοχή της Χαλκιδικής, θα συναντήσουμε μπόρες και τοπικές καταιγίδες, ενώ προς το βράδυ τα φαινόμενα θα υποχωρήσουν. Όσο πιο κοντά στο κέντρο βρισκόμαστε, τόσο πιο μεγάλα θα είναι τα διαστήματα με ηλιοφάνεια και μικρότερες βέβαια πιθανότητες για πρόσκαιρες τοπικές βροχές. Οι άνεμοι στο Θερμαϊκό θα πνέουν από βόρειες διευθύνσεις με τοπικά μέτριες εντάσεις. Κρύο τώρα νωρίς το πρωί και αργά το μεσημέρι ο υδράργυρος θα καταφέρει να προσεγγίσει και τους 22 βαθμούς Κελσίου. Να κλείσουμε με τον τελευταίο μας χάρτη, όπου
απεικονίζεται η εξέλιξη των βροχοπτώσεων για Σάββατο και Κυριακή. Βλέπετε, δεν αναμένουμε κάτι το αξιόλογο. Ίσως αύριο νωρίς το πρωί συναντήσουμε κάποιες βροχές στα πιο νότια θαλάσσια τμήματα. Στη συνέχεια, βέβαια, ο καιρός βελτιώνεται με τον υδράργυρο να ανεβαίνει. Θα δούμε θερμοκρασίες κοντά στους 26 με 28 βαθμούς, ιδιαίτερα την Κυριακή και η νέα εβδομάδα. Φαίνεται ότι θα δώσει βροχές προς τα δυτικά βορειοδυτικά τμήματα. Στις υπόλοιπες όμως περιοχές θα επικρατήσει ηλιοφάνεια και μάλιστα με σχετικά υψηλές για την εποχή θερμοκρασίες. Και μου, καλό Σαββατοκύριακο. Καλό Σαββατοκύριακο να έχεις. Καλά τα νέα του καιρού. Εντάξει, λίγο θα μας τα χαλάσει σήμερα. Το Σαββατοκύριακο. Κύριε Χατζησαλάτα μας. Ο καιρός τελεία. Ευτυχώς. Γιάννης Χατζησαλάτας κοντά μας. Καλημέρα κύριε Χατζησαλάτα. Θα δούμε σε λίγο και την κυρία Σουζανά Κλιμεντίδη. Όχι, πρώτα δείξτε το Σπύρο Φρεμεντίτη, προσπαθεί να καθίσει. Δείξτε παρακαλώ το Σπύρο Φρεμεντίτη. Με όλα του τα πράγματα μαζί εδώ προσπαθεί να καθίσει. Θα μιλήσουμε για πολλά πράγματα, για την άδεια μητρότητας που επεκτείνεται. Θα δούμε για το Power Pass. Ναι, αλλά μην ξεχνάς το κυριότερο που έχουμε αμέσως μετά το διαφημιστικό διάλειμμα. Έχουμε πληστηριασμό σπιτιού για 880 ευρώ οφειλή σε κοινόχρηστα. 880 ευρώ και οφειλή σε κοινόχρηστα. Θα τα δούμε αμέσως μετά το διαφημιστικό διάλειμμα. Να πάμε να δώσουμε τα δώρα μας και επιστρέφουμε πολύ γρήγορα σε 2-3 λεπτάκια. Έχουμε το νέο Peugeot 208, την έκδοση Like, που θα γίνει δικό σας συναξίας 18.000 ευρώ. Παρακαλώ πάρα πολύ. Και έχουμε και άλλα δώρα. Βεβαίως και έχουμε. Μην μου το λες εμένα έτσι. Τα ξέρεις απ' έξω τώρα. Αφήνω το χαρτί στο πλάκι. Έχουμε 2.000 ευρώ, μια δωροεπιταγή από την Domo Group. Μια ελληνική εταιρεία που γνωρίζει την αξία και τις δυνατότητες του ξύλου ως πολύτιμης πρώτης ύλης. Μια ιστορία ζωντανή που εξελίσσεται στο ξύλο. Και πώς το διεκδικείτε? Τηλεφωνούμε στο 14999 από σταθερό ή κινητό ή γράφουμε open, SMS, αφήνουμε κενό, ονοματεπώνυμο και αποστολή στο 14999. Πάμε! Είμαστε σε ανοιχτή επικοινωνία λίγα λεπτά μετά τις 6.30. Καλημέρα, κύριε Μάνο μου. Πολύ καλημέρα σας, κυρία Χρύσα μας. Οι καλεσμένοι είναι ήδη στο τραπέζι, ετοιμοπόλεμοι. Είπαμε, ο κύριος Χατζησαλάτας, οικονομικός σύμβουλος, ο κύριος Σπύρος Φρεμεντίτης, δικός μας σύμβουλος. Η κυρία Κλιμεντίδη είναι μακριά, αλλά κοντά μας. Εδώ και θα μας λύσει όλες τις απορίες. Θα πούμε και για το επίδομα μητρότητα σε πολύ λίγα λεπτά. Καλή σας ημέρα. Καλημέρα σας. Καλημέρα σας. Θέλουμε να δείτε κι εσείς, πριν πάμε στα υπόλοιπα θέματα, ένα ρεπορτάζ του Φάνη Καραμπατσάκη και του Σπύρου του Φρεμεντίτη. Μαζί μας είναι η κυρία Δήμητρα Καλδί. Είναι δίπλα στον Φάνη Καραμπατσάκη. Το σπίτι της οποίας βγαίνει σε πληστηριασμό για οφειλές σε κοινόχρηστα. Έλα, Φάνη, καλημέρα. Καλημέρα. Είναι μια απίστευτη ιστορία. Η κυρία Δήμητρα, υπάλληλος σε Δήμο, μητέρα 2 παιδιών που μένουν μαζί της σε ένα διαμέρισμα στα Πατήσια. Μονογονεϊκή οικογένεια, πρώτη κατοικία, χωρίς άλλο περιουσιακό στοιχείο η οικογένεια, έχασε το σπίτι της σε πληστηριασμό για χρέη κοινοχρήστων ύψους 881 ευρώ. 881 ευρώ και 42 λεπτά συγκεκριμένα. Γιατί βλέπουμε ότι ακόμα και τα λεπτά μπορεί να παίξουν ρόλο σε έναν πληστηριασμό. Συγκεκριμένα πληστηριάστηκε τον περασμένο Μάιο, οπότε εμφανίστηκε ένας κύριος, το πήρε στην τιμή εκκίνησης, ηλεκτρονικός πληστηριασμός. Η κυρία Δήμητρα ενημερώθηκε τον Ιούνιο, πλέον έχει κάνει ανακοπή. Εδώ τίθενται δύο ζητήματα. Ένα είναι το ανθρώπινο, μια οικογένεια μονογονεϊκή μένει στο δρόμο, και το δεύτερο είναι το κοινωνικό, το οποίο καλό θα είναι να το αναλύσετε με τους καλεσμένους εκεί και με το Σπύρο φυσικά, πώς μπορεί για ένα τέτοιο ποσό να βγαίνει στο πληστηριασμό αυτό είναι το πρώτο ερώτημα. Κυρία Καλδί, καλημέρα σας. Πώς φτάσαμε στο σημείο αυτό τώρα? Περιγράψτε μας πώς για 800 ευρώ βγήκε το σπίτι σας σε πληστηριασμό. Τι να σας πω, ζω μια κατάσταση και εγώ χαμένα τα έχω ακόμα, προσπαθώ να συνέλθω εδώ και μήνες από αυτό το σοκ. Ναι. Υπήρχε μία διένεξη, όπως όλες τις πολυκατοικίες, με τη διαχείριση της πολυκατοικίας χρόνια, με διάφορες ζημιές που είχαν γίνει, με αποδείξεις που ζητούσα εγώ, μια διαφάνεια στη διαχείριση και όλα αυτά. Και τελικά μία επιτροπή διαχείρισης της πολυκατοικίας, και δεν θέλω να επεκταθώ σε λεπτομέρειες, και κάποιος δικηγόρος, σύζυγος μίας
από τις κυρίες που είναι στην Επιτροπή. Εκκίνησε διάφορες νομικές διαδικασίες με δική μου εξόντωση και ψυχολογική και οικονομική. Πάντως, και τέτοια. Και τελικά, εδώ το ζήτημα είναι πώς νομικά... τελικά κατόρθωσε με νομικός ήταν ο άνθρωπος, μέσα στην πολυκατοικία ζούσε, συγκάτοικος δηλαδή στην ουσία. Έχω τρελαθεί με αυτή την ιστορία, δεν το πιστεύω. Έχω και 2 παιδιά δηλαδή. Το καταλαβαίνουμε και γι' αυτό είστε σήμερα κοντά μας. 880 ευρώ. Μια οικογένεια δηλαδή εξάντλησε όλους τους τρόπους και δεν βρήκε έναν τρόπο να συνεννοηθεί. Ήμουνα και λίγο άτυχη. Βοηθήστε μας λίγο να καταλάβουμε, γιατί αυτά είναι τα ερωτήματα που θέλουμε να σας θέσουμε και εμείς με τον Σπύρο και τη Χρύσα. Δηλαδή, ξεκίνησε όλη αυτή η ιστορία πώς, χωρίς καμία ειδοποίηση, χωρίς κανένα καυγά, εγώ θα πω, καταλήξατε σε δικαστήριο, στον πληστηριασμό. Πώς? Εντάξει, τώρα υπάρχει story νωρίτερα, αλλά ούτε θέλω να κουράσω, ούτε και είναι. Είμαστε και σε μια νομική τέτοια. Κοιτάξτε να δείτε, προφανώς και μου κοινοποιήθηκε μια κατασχετήρια έκθεση το 2020 όμως, και με το νέο νόμο, από ό,τι πληροφορούμε και εγώ τώρα, δεν τα γνώριζα αυτά. Έπρεπε να πάθω για να μάθω τελικά. Με την κοινοποίηση αυτής της κατασχετήριας έκθεσης και το πρόγραμμα του πληστηριασμού, τον Ιούλιο κάπου γίνανε όλα αυτά του 2020, έπρεπε εγώ να μπαίνω μέσα σε μια πλατφόρμα ηλεκτρονικών πληστηριασμών και να παρακολουθώ πότε είναι ο επόμενος. Είχα την ατυχία εντωμεταξύ, ενώ είμαστε σε συνεννόηση ο δικηγόρος μου με το δικηγόρο αυτό της πολυκατοικίας μου που ζει μέσα εκεί και η γυναίκα του είναι στην Επιτροπή Διαχείρισης, είχα την ατυχία να πάθει έμφραγμα ο δικηγόρος μου. Και εκεί που είμαστε σε άτυπη προφορική συνεννόηση ότι να επιδείξουν κάποιες αποδείξεις, να λυθούν οι όποιες διαφορές έχουμε συνενετικά. Ναι. Κάποια στιγμή έμεινα ακάλυπτη, ναι, αλλά ακάλυπτη, πόσο ακάλυπτη είναι μια υπόθεση, ένας άνθρωπος μέσα σε μια πολυκατοικία που έχει συγκάτοικους 6 ανθρώπους που κινούν αυτή τη διαδικασία και τον καλημερίζουνε, τον εφησυχάζουνε, αντί να τον καλέσουνε, κάνουνε συνελεύσεις για τις οποίες δεν ενημερώθηκα ποτέ, να πληστηριάσουν το σπίτι μου. Αυτό προσέξτε, κυρία Καλδί, εδώ προσέξτε, για να το διαχωρίσουμε, εδώ είναι μια ιστορία, να το πω έτσι, εσωτερική κλειστή μιας κοινότητας ανθρώπων που ζει σε μια πολυκατοικία, το καταλαβαίνετε. Εδώ, σε αυτό που εμείς θα μείνουμε, σε αυτό που εμείς θα μείνουμε και θα συνεχίσουμε να το ψάχνουμε, είναι τι γίνεται σε αυτές τις περιπτώσεις και πώς προστατεύεται κόσμος που μπορεί να χάσει το σπίτι του από την οφειλή στα κοινόχρηστα. Έτσι. Είναι πολύ μεγάλο θέμα και να σας ευχαριστήσουμε πάρα πολύ που το έχουμε καταγράψει αυτό ούτως ή άλλως. Από ένα τέτοιο ποσό δηλαδή. Ναι, και μα αυτό είναι το ζήτημα. Να ενημερώνεσαι, να έχεις δικαίωμα δηλαδή. Τι νόμοι είναι αυτοί που δεν έχεις δικαίωμα να σου έρχεται μια κοινοποίηση, κάτι, να πεις, να σώσεις το σπίτι σου. Δηλαδή στην ουσία είναι σαν να σε εκτελούν. Αυτό καταγράφουμε, κυρία Καλδί. Να είστε καλά, την καλημέρα μας. Και νομίζω ότι αφορά και πολύ κόσμο. Βέβαια. Και εγώ, καλή σας μέρα. Καλημέρα, Φάνη μου, σε ευχαριστούμε και εσένα. Τα είδατε. Έτσι, είναι φοβερό. Δεν ξέρω σε πόσους άλλους συμβαίνει. Πάντως είναι ένα θέμα που σε όλη τη δημοσιογραφική ομάδα μας έκανε εντύπωση όταν το συζητούσαμε και είπαμε ότι πρέπει να το αναδείξουμε για να δούμε σε ποια φορά. 881 ευρώ. Πήρα στα χέρια μου την έκθεση αναγκαστικής κατάσχεσης και πράγματι δεν πίστευα στα μάτια μου, διαβάζοντας το ποσό για το οποίο βγήκε στο Σφυρί η μόνη κατοικία που έχει αυτή η οικογένεια. Μιλάμε για ένα ποσό 881 ευρώ, όπως εξηγούσε και ο Φάνης ο Καραμπασάκης, ο οποίος είναι από κοντά. Για μια διένεξη μέσα στην πολυκατοικία. Θεωρώ προσωπικά, το συζητούσα και χθες το βράδυ με τη Σουζάννα Κλιμεντίνη, η οποία ασχολείται αποκλειστικά με πληστηριασμούς κλπ. Θεωρώ ότι αυτά τα θέματα ξεπερνούν τη λογική και νομίζω ότι οι κακίες των ανθρώπων ή οι σχέσεις των ανθρώπων δεν πρέπει να φτάνουν σε αυτά τα σημεία. Μάλιστα. Γιατί πράγματι αν υπήρχε αυτή η οφειλή, είναι καταγεγραμμένη 881 ευρώ. Δεν μπορείς να βάζεις στο σπίτι του άλλου, στο Σφυρί. Για δεν πάμε είναι λοιπόν, θα τα δούμε. Σπύρο, γι' αυτό το αναδείξαμε το θέμα, για να καταγράψουμε και άλλες παρόμοιες τέτοιες περιπτώσεις αν υπάρχει και να το ανοίξουμε το θέμα. Να πάμε να δούμε και τα υπόλοιπα. Πάμε να δούμε, βάλαμε στην παρέα μας και την κυρία Σουζάννα Κλιμεντίδη. Καλημέρα και πάλι. Ακούσαμε από τις εξαγγελίες του Πρωθυπουργού ένα μέτρο για τη στήριξη της οικογένειας. Για τις μητέρες. Παράταση του επιδόματος από τους 6 στους 9 μήνες. Πόσο θα βοηθήσει αυτό και πόσο προστατεύει μια μητέρα από την απόλυση?
Καταρχάς, σίγουρα είναι ένα σημαντικό βήμα, διότι βλέπουμε ότι πλέον θα υπάρξει μια σημαντική, θα λέγαμε, αύξηση στην επιδοτούμενη άδεια για τις μητέρες που βρίσκονται στον ιδιωτικό τομέα. Ναι. Δηλαδή, γίνεται μια προσπάθεια να υπάρξει εξίσωση, θα λέγαμε, των εργαζόμενων μητέρων στον δημόσιο με αυτές στον ιδιωτικό τομέα. Είναι πολύ σημαντικό, διότι πλέον υπάρχει τρίμηνη επιδοτούμενη, θα λέγαμε, παράταση της άδειας. Δηλαδή θα λαμβάνει σχετική επιδότηση η μητέρα όσο βρίσκεται στο σπίτι μετά την γέννηση. Μετά τη γέννα. Είναι σίγουρα πάρα πολύ σημαντικό. Είναι σημαντικό διότι προστατεύεται αφενός μια νέα μητέρα σε μια ευαίσθητη, θα λέγαμε, σε ένα ευαίσθητο χρονικό διάστημα αμέσως μετά τον τοκετό. Προστατεύεται και από την απόλυση για το χρονικό αυτό διάστημα, αλλά το κυριότερο είναι ότι λαμβάνει και μια επιδότηση, λαμβάνει δηλαδή σημαντικό ποσό προκειμένου να μπορέσει να καλύπτεται και αυτή αμέσως μετά τον τοκετό. Το κρίσιμο, θα έλεγα, στοιχείο που πρέπει να το τονίσουμε είναι ότι μπορεί το συγκεκριμένο αυτό τρίμηνο να το λάβει και ο πατέρας ως επιδοτούμενη άδεια αν η μητέρα επιστρέψει στην εργασία της. Αυτό είναι πολύ σημαντικό που μας λέτε. Βέβαια, διότι πλέον προστατεύονται οι γονείς, οι νέοι γονείς. Δίνεται δηλαδή μια σημαντική, θα λέγαμε, δυνατότητα στο νέο ζευγάρι, στους νέους γονείς που έχουν αποκτήσει το μωράκι τους, να έχουν για αυτούς τους επιπλέον 3 μήνες μια επιδότηση και μια προστασία. Η μόνη προϋπόθεση είναι να επιστρέψει για το τρίμηνο, για να μπορέσει ο πατέρας δηλαδή να λάβει την καταβολή του επιδόματος, είναι να επιστρέψει η μητέρα στην εργασία της. Δηλαδή, αν μετά το πρώτο εξάμηνο η μητέρα επιστρέψει κανονικά στην εργασία, ο πατέρας δικαιούται να λάβει επιδοτούμενη άδεια για το υπόλοιπο τρίμηνο. Κυρία Κλιμεντίδη, αυτό είναι μέσα και στο μίνι ασφαλιστικό που έχει τεθεί ήδη σε διαβούλευση. Έτσι, είναι κομμάτι του μίνι ασφαλιστικού. Και θέλουμε να μας βοηθήσετε σε αυτό, να μας πείτε τι άλλο προβλέπει, τι άλλες αλλαγές φέρνει και στο επίπεδο των αδειών, έτσι, το μίνι ασφαλιστικό. Επίσης, πριν φτάσουμε στο κομμάτι αυτό, ένα βασικό κομμάτι που περιλαμβάνει το νέο ασφαλιστικό και είναι στο πλαίσιο της, θα λέγαμε, της προσπάθειας να ενισχυθεί η πλήρης απασχόληση και να καταπολεμηθεί η μαύρη εργασία, και είναι σημαντικό, βέβαια μένει να δούμε κατά πόσο μπορεί να εφαρμοστεί, είναι το εξής μέτρο, ότι αν εγώ ως επιχείρηση απασχολώ έναν εργαζόμενο με σύμβαση μερικής απασχόλησης και τρέψω τη σύμβαση αυτή σε σύμβαση πλήρους απασχόλησης, δηλαδή από εκεί που τον απασχολώ για 4 ώρες πλέον τον απασχολώ για 8 ώρες, αυτόματα για τον εργαζόμενο αυτό θα υπάρξει απαλλαγή 40% στις ασφαλιστικές εισφορές. Δηλαδή μου μειώνουν, θα λέγαμε, το ασφαλιστικό κόστος, προκειμένου να έχω ένα κίνητρο να μετατρέψω μία σύμβαση 4ωρη σε 8ωρη. Δηλαδή να μετατρέψω μία σύμβαση πλήρους απασχόλησης σε σύμβαση πλήρους απασχόλησης. Αν αυτό το μέτρο λειτουργήσει σωστά, αυτόματα σημαίνει ότι θα μπορέσουν άνθρωποι οι οποίοι μέχρι σήμερα απασχολούνται πρακτικά για 8ωρο, αλλά η σύμβασή τους είναι για 4 ώρες προκειμένου να μειωθεί το κόστος των ασφαλιστικών εισφορών, θα μπορέσουν οι άνθρωποι αυτοί να απασχολούνται πλέον με πλήρη απασχόληση, άρα να λαμβάνουν το σύνολο, θα λέγαμε, των ενσύμων τους και να λαμβάνουν ένα μεγαλύτερο μισθό. Γίνεται και μια προσπάθεια να ενθαρρύνουν τις επιχειρήσεις ούτως ώστε να προλαμβάνουν με πλήρους απασχόληση. Να κάνω ένα σχόλιο, αν μου επιτρέπει, σε αυτό το θέμα. Και για το ζήτημα της μητρότητας και για το ζήτημα το να μετατραπούν οι συμβάσεις μερικής απασχόλησης σε πλήρους απασχόλησης, είναι 2 μέτρα τα οποία είναι σε σωστή κατεύθυνση. Εγώ θα σας έλεγα όμως ότι πρέπει να μας προβληματίσει το ζήτημα κάθε φορά της μείωσης των ασφαλιστικών εισφορών. Ειδικά της μείωσης των ασφαλιστικών εισφορών. Για ποιο λόγο? Από τις ασφαλιστικές εισφορές προκύπτει στο τέλος του εργασιακού μας βίου η σύνταξή μας. Αυτό δεν το λαμβάνουμε ποτέ υπόψη μας τώρα, δεν το βλέπουμε μπροστά μας, αλλά πρέπει να το λάβουμε μπροστά μας. Έτσι δεν είναι, Γιάννη Χατσαλάτα? Λοιπόν, και αυτά είναι τα βασικά. Ούτως ή άλλως είναι κομμάτια του μίνι ασφαλιστικού, όπως λέγαμε, που θα συζητηθούν, γιατί είναι ήδη σε διαβούλευση. Έχει και άλλες παραμέτρους σχέση με άδειες, με τους ενστόλους κτλ. Τα οποία θα βλέπουμε, έτσι. Τα δύο βασικά και είναι σημαντικά. Και νέες και οικογένειες και νέα ζευγάρια και νέους ανθρώπους. Εγώ θέλω να ξεκινήσω ανάποδα τώρα, γιατί στο διάλειμμα η Χρύσα Φόσκολου είχε τρελάνει το Γιάννη Χατζησαλάτα για τα φωτοβολταϊκά που λέει γίνεται χαμός. Όλοι μου λέει, του έλεγε οι φίλες του. Για πες, εδώ τον φέραμε να απαντήσει. Τι γίνεται με αυτά τα φωτοβολταϊκά, λοιπόν? Όντως υπάρχει πολύ μεγάλο ενδιαφέρον
Και μάλιστα μετά την εξαγγελία του Πρωθυπουργού για 250.000 μικρά φωτοβολταϊκά που μπορεί ο καταναλωτής να βάλει στη στέγη του σπιτιού του. Μπορεί να τα βάλει οποιοδήποτε όμως. Οποιοδήποτε, από ό,τι φαίνεται, μπορεί να το βάλει ο επιχειρηματίας επάνω στην επιχείρησή του ή ο αγρότης επάνω στην αγροτική του εγκατάσταση. Υπάρχει ένας χώρος 2,5 γιγαβάτ για να μπορέσει πλέον αυτή η ενέργεια να μπει στο δίκτυο και θα υπάρχει μια επιδότηση 40-60%. Θα διευκρινιστεί με ποιο τρόπο γίνεται. Στον αντίποδα, φυσικά, τα έργα τα οποία είχαν ξεκινήσει σε αυτά τα μικρά φωτοβολταϊκά έχουν παγώσει, γιατί όλοι περιμένουν να ολοκληρωθεί το έργο για να πάρουν και την επιδότηση 40-60%. Παιδιά, εξηγήστε μου λίγο πώς γίνεται αυτό. Εγώ στο σπίτι μου έχω, ας πούμε, ένα εξοχικό και έχω μία ταράτσα. Πάω, βάζω φωτοβολταϊκό. Και καλύπτω τις ανάγκες του σπιτιού μου ή δίνω την ενέργεια στον πάροχο και μειώνει το λογαριασμό μου? Καλύπτουμε τις ανάγκες του σπιτιού, ούτως ώστε πλέον το ρεύμα το οποίο απαιτείται να είναι από το δικό μας ενεργειακό κουμπαρά στην ουσία, ούτως ώστε να μην πληρώνουμε στον πάροχο. Πόσο εξοικονομεί δηλαδή ο Μάνος πάνω κάτω, έτσι? Το λογαριασμό, τον οποίο αντίστοιχα την κατανάλωση την οποία θα έχει, αυτά τα χρήματα που πληρώνει για τον λογαριασμό του ρεύματος, όχι για τις υπόλοιπες χρεώσεις. Γιατί στο λογαριασμό μας υπάρχει και η ΔΕΗ, η ΕΡΤ, υπάρχουν δημοτικοί φόροι, δημοτικά τέλη. Μόνο για την κατανάλωση του ρεύματος, το παράγω και το δίνω πλέον προς χρήση κοινή. Για αυτά τα χρήματα δεν θα πληρώνω καθόλου ρεύμα, είναι δικό μου ρεύμα. Ερώτηση τώρα, γιατί μου έχετε κεντρήσει το ενδιαφέρον. Έστω ότι εγώ έχω μια πολύ μεγάλη έκταση, έχω ένα χωράφι, οτιδήποτε άλλο που μου επιτρέπεται να βάλω, αν επιτρέπεται, να βάλω φωτοβολταϊκά, τα οποία ξεπερνάνε τις δικές μου ανάγκες. Δηλαδή, έχω καλύψει τις δικές μου ανάγκες. Άλλο επίπεδο. Άλλο λέω, παιδί μου. Άλλο επίπεδο. Θέλει άλλες άδειες. Για την εμπορία, λες του. Το ανώτερο που μπορούμε να βάλουμε φωτοβολταϊκά για να παράγουμε ρεύμα για αυτές τις 250.000 είναι 10 κιλοβάτ. Που σημαίνει είναι μία μικρή εγκατάσταση για το σπίτι, για την επιχείρηση ή την αγροτική εκμετάλλευση. Τα μεγάλα τα φωτοβολταϊκά που βλέπουμε, εκεί μιλάμε πλέον για επένδυση. Και εδώ θα ήθελα να πω ότι πέρασε ένας νόμος πριν από ένα μήνα περίπου. Και έχει αναδρομική ισχύ, και αυτό είναι το άσχημο. Για αυτούς οι οποίοι πάνε να επενδύσουν στις καθαρές πράσινες ενέργειες, στις άπετες συγκεκριμένες, και αναδρομικά ζητιέται από αυτόν που έχει κάνει την αίτηση και είναι πλήρης ο φάκελός. Τίποτε ότι είναι πλήρης ο φάκελος. Περιμένουμε να υπάρχει χώρος για να ρυθμιστεί. Αναδρομικά λοιπόν εγγυητική επιστολή 42.000 ευρώ για κάθε μεγαβάτ. Εδώ υπάρχει άλλο θέμα τώρα, θα μου επιτρέψετε να πω ότι υπάρχει και ακούγεται και μια άλλη φωνή που λέει: εντάξει, παιδιά, λίγο να το περιερίσουμε αυτό με τα φωτοβολταϊκά, να καλύπτουμε τις ανάγκες μας, μην φτάσουμε στο σημείο να χάσουμε τώρα τον πρωτογενή τομέα. Δηλαδή, όπου υπάρχει χωράφι, να βλέπουμε να το γεμίζουμε. Θέλει ένα μέτρο σε αυτό. Βεβαίως. Αλλά η αίτηση που είχε καταθέσει κάποιος πριν από κάποιους μήνες θεωρήθηκε πλήρη. Είναι σε μη παραγωγική γη. Άρα λοιπόν αυτός ο άνθρωπος λέει: είσαι έτοιμος να μπει μέσα. Αυτό το πάνελ που μπαίνει στη στέγη των σπιτιών, στα καταστήματα, τι έκταση έχει αυτό το πράγμα? Όσον ένα. Από εδώ. Από εδώ στην εκεί. Να χωράει στην ταράτσα του σπιτιού ή να χωράει πλέον και σε κάποια επαγγελματική στέγη επάνω. Λέω πιάνουμε όλη την ταράτσα του σπιτιού, ρε παιδί. Μάλιστα, λοιπόν. Και υπάρχει ο χώρος, γιατί πολλοί ρωτάνε ότι δεν προχωράνε τα φωτοβολταϊκά, γιατί δεν μπορεί ο ΔΔΕ να προχωρήσει το ρεύμα. Έχουμε κόψει 10 φορές. Μα ρωτάει το μέγεθος τώρα. Κύριε Χατζησαλάτα, να πάμε και στο άλλο μεγάλο θέμα. Τι θα γίνει με αυτό το Power Pass? Περιμένουμε τα λεφτά του Ιουνίου ακόμα. Πότε θα πιστωθούν? Τη Δευτέρα. Από ό,τι είπε ο Υπουργός, τη Δευτέρα, γιατί ένας πάροχος δεν έχει δώσει τα στοιχεία πλέον τα οποία απαιτούσε ο ΔΔΕ. Και να πούμε ότι αυτοί οι οποίοι είναι να πάρουν χρήματα τη Δευτέρα είναι αυτοί οι οποίοι είχαν κάνει ήδη αιτήσεις, άρα δεν κάνουμε κάποια καινούρια αίτηση, και αυτοί που δεν είχαν πάρει το ανώτερο ποσό, γιατί αφορούν τον μήνα Ιούνιο, που μπήκαν και αυτοί οι λογαριασμοί μέσα στο εξάμηνο για να μπορέσουν να πάρουν τα χρήματα τα 18 έως 600 ευρώ. Μάλιστα. Και φυσικά και άλλο μεγάλο θέμα είναι ότι έρχεται το νέο εξοικονομώ, έτσι. Βεβαίως. Το νέο εξοικονομώ λοιπόν από την Άνοιξη το περιμένουμε, από τον Απρίλιο του 2023 θα τρέξει έως το 2025. Εδώ πλέον θα υπάρχει για ηλιακούς θερμοσύμφωνες θερμομόνωση και αλλαγή αναβάθμιση συστημάτων ψήξης θέρμανσης. Ποιους αφορά τώρα, ποιους καλύπτει? Αυτούς θα καλύπτει όλους αυτούς που έχουν κάποια οικία. Κατά πάσα πιθανότητα, αν πάμε με το εξοικονομώ, το οποίο ήδη τρέχει τώρα, να είναι κύρια οικία της οικογένειας με εισοδηματικά κριτήρια από ό,τι ήταν και το εξοικονομώ το οποίο τρέχει. Περιμένουμε να το δούμε. Είχε πει ο κ. Κρέκας ότι όλα τα εξοικονομώ πλέον θα πάνε σε βάθος χρόνου, είτε για την κατάσταση κουφωμάτων, ηλιακού θερμοσύμφωνα ψήξη,
ψήξη θέρμανση νερού. Κύριε Χατζησαλάτα, σας διακόπτουμε, συγγνώμη, αλλά βλέπει εδώ τα ερωτήματα ο Μάρκος. Ναι, όχι, βλέπω αυτό, αλλά και τι άλλο θέλω να ρωτήσω. Λέει, αν μου κόψουν το ρεύμα και βάλω φωτοβολταϊκά. Η Αγγελική το ρωτάει. Πρέπει να είσαι. Σωστός. Αν κόψουν το ρεύμα, σημαίνει ότι υπάρχει οφειλή και πλέον πάρα πολλά πράγματα δεν μπορούμε να τα κάνουμε. Γιατί με την καινούργια εφαρμογή τη πιστοληπτικής ικανότητας θα κοιτάζουν τι χρωστάει κάποιος σε τράπεζες, δημόσιο και σε παρόχους. Ώστε πλέον να τον μπλοκάρει και τη διαδικασία. Κάτσε να προλάβω να κάνω το ερώτημα, κύριε Χατζησαλάτα. Άμα σου κόψει το ρεύμα, θα πάρει μπαταρίες. Άκουσε λίγο. Αυτό είναι σημαντικό. Παλιά στα χωριά έτσι έκανε ο κόσμος. Δεν είχε πάει το ρεύμα ακόμα στα χωριά. Στα γόνα ιστορίες το Δημήτρη Καμπουράκη είναι αυτό. Μπαταρίες από φορτηγά αυτοκίνητα. Έπαιρνε μπαταρίες και τις είχαν και δουλεύανε οι τηλεοράσεις, τα ραδιόφωνα και λίγο το φως. Για λίγες ώρες όμως. Τι τραβάμε, κύριε Χατζησαλάτα. Τι τραβάμε. Παλιά έτσι γινότανε. Ναι, ωραία. Άσε να πάμε σε αυτό που θα γίνει στο μέλλον. Μέσα στο εξοικονομώ, βασική παράμετρο στο εξοικονομώ είναι ο ηλιακός θερμοσύφωνας. Και εδώ σας ερωτώ, κύριε. Εδώ σας ερωτώ, κύριε. Λέω. Τον ηλιακό δεν τον ανάβει. Δεν θα με αφήσει. Με έχει εξαντλήσει. Λέω λοιπόν, επειδή ρωτά πάρα πολλοί κόσμος και επιτέλους μπαίνουμε στη διαδικασία να δίνονται κίνητρα για την αλλαγή για τους ηλιακούς θερμοσύφωνες. Που φωνάζουμε πολλά χρόνια και είναι προϊόν που παράγεται και στην Ελλάδα, κύριε Σπύρο μου. Λέω ότι αυτό θα είναι ξεχωριστό από το εξοικονομό, ξέρετε κάτι. Θα εντάσσεται μέσα στο εξοικονομό. Ναι, αλλά πέραν το εξοικονομό. Γιατί το εξοικονομό πρέπει να κάνεις ένα σύνολο αλλαγών στο σπίτι σου. Και εδώ έχουν πει ότι θα επιδοτήσουν την αγορά ηλιακού θερμοσύφωνα. Θα είναι και ξεχωριστά, δεν το ξέρουμε ακόμα. Από όλες τις εγγελίες και από αυτά τα οποία έχει βγάλει και το Υπουργείο πλέον είναι ότι θα εντάσσονται στο νέο εξοικονομό που θα ξεκινήσει τον Απρίλιο. Έτσι λέει η ανακοίνωση, ότι πλέον στις δαπάνες οποίες θα έχει κάποιος για να θωρακίσει ενεργειακά το σπίτι του, θα είναι και οι ηλιακοί θερμοσύφωνες μέσα στο εξοικονομό. Κυρία Κλιμεντίδη, κύριε Χατζησαλάτα, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ που ήσασταν κοντά μας και μας δώσατε απαντήσεις σε όλα τα ερωτήματα του κόσμου. Να είστε καλά. Καλημέρα. Εμείς τώρα στα ερωτήματα που έχει ο Σπύρος Φρεμεντίτης, δεν έχει μέσα για τις παλιές μπαταρίες του αυτοκινήτου. Αυτό που σου ήρθε τώρα, ότι κάποιος, ας πούμε, του κόβουν το ρεύμα και βάζει μπαταρίες. Πρέπει να πάρεις όλα τα μέτρα. Αυτό το χειμώνα πρέπει να οπλιστούμε με υπομονή. Και μπαταρίες. Και μπαταρίες. Κοίτα, μη βάζεις ιδέες. Αυτονομία, να μπορούμε να βγάλουμε κάποιες μέρες με αυτονομία. Πάμε στα ερωτήματα του κόσμου. Μην του δώσει συνέχεια. Έχουμε αρκετά ερωτήματα. Να ξεκινήσω με τον κύριο Πέτρο, ο οποίος μας λέει ότι είναι ομογενής από την Αλβανία. Με πόσα χρόνια διαμονή στην Ελλάδα δικαιούται πλήρη εθνική σύνταξη? Κύριε Πέτρο, με βάση το νέο νόμο, στα 30 χρόνια διαμονή στην Ελλάδα ισχύει πλέον για εσάς όλους τους ομογενείς. Δικαιούστε πλήρη εθνική σύνταξη, οπότε έχει αλλάξει προς το ευμενέστερο για εσάς. Η κυρία Μαρία μου λέει το εξής: είμαι 49 ετών και εργάζομαι 7 χρόνια με μερική απασχόληση 340 ευρώ σε σούπερ μάρκετ. Να ελπίζω σε μια αξιοπρεπή σύνταξη. Εάν δεν μετατραπεί η σύμβασή σας σε πλήρους απασχόλησης, δεν αυξηθεί το ποσό του 340 ευρώ, δυστυχώς η σύνταξή σας, επειδή και όλων οι συντάξεις υπολογίζονται από το 2002 μέχρι την ημέρα που φεύγουμε, αντιλαμβάνεστε ότι έχετε σοβαρό πρόβλημα. Θα είναι μια μικρή σύνταξη και θα πρέπει κάπως να το δείτε, είτε συζητώντας με την επιχείρηση για μετατροπή της σύμβασης, προκειμένου να αυξήσετε το εισόδημα, το ετήσιο εισόδημά σας. Ο κύριος Γιάννης μου λέει το εξής. Και είναι ένα σοβαρό θέμα. Στις 18 Σεπτέμβρη έλαβα εκαθαριστικό λογαριασμό ρεύματος για το διάστημα από 17 Πέμπτου του 2022 μέχρι και 9 Ενάτου του 2022. Μου χρέωσαν ποσό 487,27 ευρώ που αφορά ρήτρα η οποία ανάγεται στο χρόνο από 1η Απριλίου μέχρι 1η Εβδόμου, μέχρι 1η Ιουλίου. Μου απάντησαν ότι η ρήτρα αναπροσαρμογής χρεώνεται 2 μήνες αργότερα. Τι ισχύει στους λογαριασμούς έναντι, κύριε Γιάννη από την Ξάνθη? Η ρήτρα αναπροσαρμογής μπαίνει κατά εκτίμηση. Όταν έρθει ο καθαριστικός και γίνει πραγματική μέτρηση στο λογαριασμό μας, τότε ουσιαστικά έρχεται η διαφορά της ρήτρας. Φαντάζομαι ότι αυτό έχει συμβεί. Αν μπορείτε, στείλτε μας τους λογαριασμούς ρεύματος, να δούμε λίγο πώς ακριβώς έχει αναγραφεί το σχετικό ποσό και να κάνουμε και εμείς κάποιες ερωτήσεις στην εταιρεία που συνεργάζεστε. Λοιπόν, αυτά για να μην τραβάμε άλλο το χρόνο. Ναι, έχει βέβαια όση ώρα μιλάς, θα σου πω ότι έχουν έρθει πολλά μηνύματα για τα αναδρομικά. Ωραία. Έτσι, δηλαδή έχει λέει, εμείς συνταξιούχοι που δουλέψαμε πάνω από 30 χρόνια, θα πάρουμε τελικά αυτά τα αναδρομικά? Ευχαριστώ και ο Θωμάς το ρωτάει αυτό. Θα πάρουν αναδρομικά όσοι έχουν δουλέψει πάνω από 30 χρόνια. Ναι. Έχουν αλλάξει και οι συντελεστές αναπροσαρμογής, οπότε έχουν γίνει επαναυπολογισμοί των συντάξεων. Ναι. Και βεβαίως θα πάρουν και αναδρομικά από θα πάρουν και τις αυξήσεις των συντάξεων από 1η Πρώτη του 2023. Ναι. Και από την ώρα που διαβάσαμε και το μήνυμα αυτό για τη φίλη μας εδώ, που μας είπε ότι δεν έχουν μετρήσει το ρολόι τους, ότι πέρασαν οι άνθρωποι του ΔΔΕ. Τις έστειλαν μήνυμα, τις είπανε περάσαμε,
Το βρήκαμε κλειστό το σπίτι και δεν μετρήσαμε. 8 μήνες μετά. Μετά από 4 μήνες, συν 4 που δεν έχουν μετρήσει, 8 μήνες. Έχουν έρθει πάρα πολλά μηνύματα, παιδιά. Και υπάρχει και άλλο μήνυμα, Σπύρο, που μας έχει ξανάρθει και Χρυσάκου. Ναι. Μας ερχόταν τις ημέρες που ήσουν με τον COVID, στο κρεβάτι δηλαδή, για μας έβλεπες την τηλεόραση. Σας έβλεπα, σας παρακολουθούσα από το πρωί. Λοιπόν, θέλω να σου πω ότι μας έχουν έρθει μηνύματα που λένε ότι κάνουμε τις μετρήσεις, τα στέλνουμε στους παρόχους, αλλά. Όχι στο ΔΔΕ τα στέλνουνε. Άρα, παιδιά, δεν θα με αφήσει. Τον πάροχο το στέλνει, ρε Σπύρο, και ο πάροχος το στέλνει στο ΔΔΕ για να πάρει την πιστοποίηση της μέτρησης. Α, εντάξει, αν γίνει. Εγώ ξέρω ότι εσύ στο ΔΔΕ. Μα πόσο θα σε ρουμπώνω με τις απαντήσεις που σου δίνω, αφού έχω εντρυφήσει στο θέμα των μετρήσεων. Εντρυφήσει, αυτό είναι σίγουρο. Και ο ΔΔΕ, δεν τα στέλνουν στο ΔΔΕ μετά εκείνοι για να πάρουν την πιστοποίηση των μετρήσεων. Άντε, μας διώχνουνε. Άντε, Γεωργία Λινάρδο. Έχει ξεκινήσει, μας λέει. Άντε, φύγετε, να έρθουν οι επόμενοι. Δεν τη βλέπεις. Από πάνω τι μας λέει. Καλό Σαββατοκύριακο. Τι ωραίο είναι αυτό το μπλε που φοράς, τώρα σε βλέπω. Τώρα με βλέπεις. Πολύ ωραίο. Πόσες ώρες μας μάθει. Σέλφι. Λοιπόν, και το μαλλί είναι ωραία. Σας και όλα ευχαριστώ. είναι ωραία. Πάμε, φεύγουμε. Καλό Σαββατοκύριακο. Καλό Σαββατοκύριακο σε όλους. Μαζί ξανά τη Δευτέρα σε ανοιχτή επικοινωνία. Έρχονται Δημήτρης Καμπουράκης, Παναγιώτης Στάθης. Τότε θυμήσου τη Χρυσή Συμβουλή, εγώ και εσύ μαζί. Εγώ και εσύ μαζί. Εγώ και εσύ μαζί. Εγώ και εσύ μαζί. Τα βάσανά σου είναι και δικά μου. Και για τους δύο μας χτυπάει η καρδιά μου. Δυο φιλαράκια με μία ψυχή. Εγώ και εσύ μαζί. Εγώ και εσύ μαζί. Μπορείς αν θες να βρεις πιο έξυπνους φίλους.